για το σενάριό σου και εγώ για την ταινία μου. Είμαι σίγουρος πως το ιδού η Ρόδος, ιδού και το πείδημα θα μας κάνει πλούσιους. Οι Άπωνες θα μπορέσουν να την αντρέξουν και θα την ξοπληρώσουν. Έτσι έλειψε και το φιστίκι του Αιγινήτη και παραλίγο να μας το κύριε σου πίσω την ταινία. Φταίω εγώ πρωταγωνιστής στον Αττική Τσούπιο. Φταίς, γιατί εσύ τον επέλεξες και με έβαλες να το τυπέσεις. Αφού τον έβλεπες πως ήταν σκεπτικός. Είναι ποτέ δυνατόν ένας σκεπτικός να αποδώσει το κρεβάτι? Γιατί να, αν θυμάσαι καλά, ήταν όλα θέμα ηθικών. Εκείνο το Σαββατοκύριακο, το ξενοδοχείο της θείας σου δεν είχε σταυρώσει ούτε ένα πελάτη. Εμείς χρειαζόμαστε ένα θύμα. Οι Ιαπωνέζοι πίεσαν. Ένα ολόκληρο χρόνο πριν έδωσαν την προκαταβολή και ταινία δεν έβλεπαν. Αυτός βρέθηκε μπροστά μας και έγινε πρωταγωνιστή. Εμείς κάναμε τη μεγαλύτερη πατάτα. Τέτοια αποτυχία. Ένα DVD πουλήσαν μόνο Ιαπωνέζοι και αυτό σε τουρίστα. Πάντως, Τζούλια μου, σε όλη αυτή την ιστορία θες και εσύ. Εγώ? Ναι, εσύ. Θα μπορούσες να κάνεις κάποια τα κολπάκια σου, να ζωντανέψεις το φιστίκι του άκρου σου. Χα, το μόνο κόλπο που ζωντανεύει κάποιον που τον έχει σακατέψει η οικονομική κρίση είναι τα φράγκα. Να τα πάρει, να ξεπληρώσει, να ξελαμπικάρει, να βγάλει το φιστίκι του στην κοπούτια. Αλλά εσύ εκεί, κάνε προσπάθειες Τζούλια και κάνε προσπάθειες Τζούλια. Και με ξεφτύλισες. Ολόκληρη Τζούλια, Αλεξάνδρε, με 10 πορνοτενίες στο ενεργητικό μου, να κοπανιέμαι επί 4 ώρες σε κρεβάτια, καναπέδες και πατώματα για να λειτουργήσει το φιστίκι. Θυμάσαι πως τον καιρό μου έφαγε στο φιστίκι του. Ένα ολόκληρο μήνα προσπαθούσα να αρκουσάρω τις άπλες κινήσεις του. Τέλος πάντων, τι ξέρουμε για τους οξυνούς? Νιώπαντρε από την Αθήνα. Νιώπαντρε. Και ήρθαν εδώ για μήνα του μέλιτο. Τίποτα μπατήριδες θα είναι. Θα σκέφτονται οικονομικά τους και θα παίξουμε πάλι στη μιζέρια. Λες. Λέω που να παρευκεί χάθηκαν 2 φεγγεροί εραστές που ήρθαν εδώ για να βάλουν τα αποθυμένα. Ξέρεις πολλούς φλογερούς εραστές που θα έρχονταν στο ξενοδοχείο αγκάθατοι τρόποι για να βγάλουν τα αποθυμένα τους. Αυτό να πεις. Τζούλια, Τζούλια. Όχι, τρελοθεία σου ψάχνω. Ετοιμάσου για θέατρο. Τζούλια Αλέξανδρε, μα πού είστε? Άστε, εδώ είστε. Μέντια μου, προσωρινά ήρθαμε να ρίξουμε μια ματιά στην περιβόητη κοντικοπαγίδα σου. Πάντως τι, αυτό είναι το ωραιότερο δωμάτιο του ξενοδοχείου σου. Και το πιο σημαντικό έργο της Αγκάθα, όμως, γιατί δεν είστε δίπλα να κάνετε το γύρισμα? Είπαμε να κάνουμε ένα διάλειμμα, να ξεμουδιάσουν ηθοποιοί. Και τώρα που πες ηθοποιοί, γυναίκες δεν παίζουν στην ταινία σας? Ναι, γενικώς ναι, αλλά στις σκηνές που γυρίζουμε εδώ παίζουν μόνο άντρες. Γιατί άντρες? Εμένα πάντως δεν έχω πολύ καινούριο σύντομα. Ειδικά αυτός ο Ηρακλής, πολύ δευτεροκλασσάτος είναι. Α, όχι, ο Ηρακλής είναι πολύ έμπειρος, τον έχεις παρεξηγήσει. Και τα λατούκα. Ας είναι. Όμως για αυτού ξενοδοχείου δεν κάνει. Θα το αλλάξετε ρόλο. Αυτό δεν γίνεται. Γι' αυτό ήρθα σήμερα να σε παρακαλέσω να τον αφήσει να παραστήσει το γκρούμι πως και πάρει το κολλάι. Και αν πρέπει πάρει το κολλάι, θα κάνει όλα αμαντάρα και μου διώξει τους πελάτες. Στο εγγυώμαι πως όλα θα πάνε καλά. Στο κάτω-κάτω θα ήμουν και εγώ με τον Αλέξανδρο εδώ και αν χρειαστεί να παίρνουμε, Αλέξανδρε. Ναι, και εμείς την απογέσαι. Όταν με το καλό ολοκληρωθεί η ταινία, θα πάρεις και εσύ τα ποσοστά επί των πωλήσεων. Έστω. Αλλά αν συμβεί κάτι, αλλήμου ανάσχεσαι. Μην ανησυχείς. Ανησυχώ, αλλά τι να κάνω. Τώρα που πήγα στον κορό θα χορέψω. Μπορώ να κάνω και αλλιώς. Στην επόμενη ταινία όμως που θα γυριστεί εδώ, θα παίξω κι εγώ. Υποσχεθήκαμε. Και θα το κάνουμε. Η επόμενη ταινία μας βασισμένη στη ζωή και το έργο της Αγκάθα Κρίστη θα έχει πρωτοπορήσει εσένα. Εμένα είναι το ξενοδοχείο μου. Φυσικά. Φυσικά! Δεύτερη ταινία γυρίζουμε εδώ. Αυτό πρωταγωνιστεί έτσι κι αλλιώς. Εγώ δεν έχω δει ακόμα ούτε την πρώτη. Θα τη δεις. Ο Αλέξανδρος όπου να είναι ολοκληρώνει το μοντάζ, Αλέξανδρε. Ναι. Θεέ μου, ήταν αυτό. Ειδοποίηση ότι μόλις μπήκαν πελάτες στο ξενοδοχείο μου. Βέβαια δεν είναι. Σήμερα το πρωί το έβαλα. Η ντροπή αρέθιά μας έκοψε το αίμα και τον πελατών φαντάζομαι. Πάω να τους υποδεχτώ. Αν γλίτωσαν το έφερμα. Χριστιανοί. Μα τώρα ένα ολόκληρο μήνα που έχει αλλάξει το στυλ για διακόσμηση του ξενοδοχείου κάνουν με αμά να σταλώσουμε πελάτες. Έτσι και έφυγαν κι αυτοί, πάει η ταινία μας. Αχ, όχι, μην το ξουσεύεις. Βάλε την κάμερα να τραβάει γιατί όπου να είναι θα έρθουν. Καλά λες. Κράτα τσίλες εσύ. Φτάσαμε! Έρχονται. Γρήγορα στην μπαλκονόπορτα. Είστε σίγουρος πως εδώ είναι το δωμάτιό μας? Μα φυσικά! Παρακαλώ, περάστε! Μια κουβέντα είναι αυτή. Ακόμη τρέμουν τα πόδια μου από την υποδοχή σας. Μα, βόμψε το καλώς ήρθατε και όλο αυτό από πάνω. Αντικράτω αυτή την ιδέα, δεν βρίσκεται. Καλύτερα να μην σου πω τη γνώμη μου. Πέρασε, αγάπη μου. Μα εδώ λέει κωδικοφαγίδα. Ακριβώς. Το καλύτερο δωμάτιο του ξενοδοχείου Αγκάθα. Μα εμείς ζητήσαμε το 132. Το 132 δεν ζήτησες με τη φόρα μου. Ναι.
Εμείς ζητήσαμε το δωμάτιο 132. Αυτό είναι. Και η ποτικοπαγίδα. Πρόσφατα με το ονομάστηκε. Ξέρετε, η ιδιοκτήτρια είναι μεγάλη φαν της Αγκάθα Κρίστη. Και κάθε δωμάτιο φέρει ένα από τους τίτλους των βιβλίων της συγγραφέως. Θέλετε να πείτε δηλαδή ότι η ποντικοπαγίδα είναι το πρώην δωμάτιο 132. Ακριβώς. Η ποτικοπαγίδα είναι το πρώτο δωμάτιο 132, το Orient Express είναι το πρώτο δωμάτιο 133, η 10 με την Ενέργεια είναι το πρώτο δωμάτιο 134 και πάει λέγοντας. Η τρέλα δεν πάει στα βουνά. Το θυμάει την κάλυψα. Λίγο παγένα με στα κούλια. Αρετή, πώς σου φαίνεται το δωμάτιο? Και μόνο που είναι το 132 το βρίσκω υπέροχο. Είσαι σίγουρο ότι δεν έχεις ανάθεση σε αυτό το Θεός να το κάνει ξενοδοχείο? Φυσικά, αγάπη μου, σου έχω πει, δεν έχω έρθει ούτε σε αυτό το ξενοδοχείο, ούτε στο δωμάτιο χωρίς. Τότε τι σε ενδιαφέρει αν είναι το πρώην 132 ή οποιοδήποτε άλλο? Με ενδιαφέρει γιατί έχω ακούσει ότι έχει υπέροχη θέα. Χριστός η Παναγία, τι ήταν αυτό? Κάποιο πρωτότυπο εφέ φαντάζομαι. Άνοιξα, αγάπη μου. Ήρθα και καμούν στο κούλουρα. Α, καταπληκτικό το κρεβατιέ και ανθεκτικό. Δεν σας επιτρέπω. Ντροπαλή. Σαν 16χρονο. Ω, ναι. Ναι. Α, για να το λέτε. Μα και τροπαλή, τέλει! Υπονοείς κάτι? Εγώ, Υπονοείς, γι' αυτό και το γελάκι. γέλα κι εγώ. Ανθρωπέ μου, δεν είμαι τρελός, σε άκουσα. Μα εγώ δεν γέλασα. Γιατί να γελάσω, καταλαβαίνετε? Τώρα που το λέτε, δεν σας είδα να χαμογελάτε. Βλέπετε. Τέλος πάντων, έχετε καμία ιδέα που θα μπορούσα να βάλω στο κούλουρα? Πού τα βάζετε συνήθως? Πουθενά. Πρώτη φορά μας ήταν στο κούλουρα. Θα νύχια να το καταλάβω. Αλλά όμως στο κούλουρα. Τέλειωνε, ανθρωπέ μου, και μου τις κάνει τα νεύρα κατά ύφη. Κατά ύφη. Τι κατά ύφη? Πως στο κούλουρα παραγγείλατε. Δηλαδή η κυρία σας τα παρήγγειλε. 13 μας είπε να πάμε. Θα το πνίξω. Οκ, φίλε. 13 πήγαμε, να. Που να σε πάρουν 4. Γιατί όμως όχι 12, ή 14, ή 15, που έχετε και καλύτερα. Γιατί έτσι μας αρέσει. Λογαριασμό θα σου δώσουμε. Ρουμπουάρ. Ήθεστε. Ήθιστε όταν δεν γίνεστε τσιμπούρι. Τέλος πάντων. Κάποιος θα μπορούσε και καλύτερα. Είπες κάτι. Καλά να περάσετε, είπα. Θα περάσουμε, θα περάσουμε. Αρκεί να μας απαλλάξετε την παρουσία σου. Και κλείσαμε πάρα αυτά. Α, και για να μην ξεχάσω. Καλό πόλη. Μια κουβέντα ακόμη και το πόλι θα βρει εσένα στο δοξαματρί. Αν το θες στο στραπάτσο σου. Ανεδέχατε! Ανεδέχατε! Μα τι έπαθες, γλυκέ μου, και φωνάζεις? Με αυτό τον ηλίθιο τάπο. Γιατί το ένα και γιατί το άλλο. Έλα, πρέπει να σου σκίζεσαι και θυμίζει η φωλίτσα μας με αρνητική ενέργεια. Ναι, εμένα περίμενα αυτό το δωμάτιο για να γεμίσει αρνητική ενέργεια. Και το λένε και ποτικοπαγίδα. Αρετή, μήπως θα ήθελες να μας αλλάξουν το δωμάτιο? Ούτε να το συζητάς. Μα και μόνο στη σκέψη της ποτικοπαγίδας. Μου κόβονται τα πόδια. Πώς θα... Ανώβα, πώς θα... Αν σ' αγαπώ, πώς μπορείς και το ρωτάς αυτό? Ξεχνάς ότι μήνες ολόκληρους έτρεχα από πίσω σαν το σκυλάκι, εκλιπαρώντας να μου δώσεις λίγη σημασία. Δεν το ξεχνώ, βρενική φόρα μου, δεν το ξεχνώ, αλλά τι να υποθέσω. Που μετά από τόσο καιρό είπανε να έρθουμε σε αυτό το ξενοδοχείο και σε συνέχεια βρίσκεις ένα σωρό δικαιολογίες για να γκρινιάζεις. Νικηφόρε, τελικά ήταν λάθος μου που υπέκυψα. Μην το λες αυτό, Αρετή, μην το λες. Εγώ είμαι τρελός για σένα. Και εγώ για σένα. Ωραία, τότε ας μην χάνουμε όλο τον χρόνο μας. Στο κάτω-κάτω, τι σημασία έχει το όνομα ενός δωματίου μπροστά στην αξέχαστη βραδιά που υποσχέθηκες να μου χαρίσεις? Ναι, Νικηφόρα μου, σχετικά με την αξέχαστη βραδιά. Είσαι σίγουρος πως θες να το κάνεις? Αν θέλω, λέει, δεν κρατιέμαι. Εσύ? Κι εγώ ένα κράτημα το έχω. Μη μου λες τέτοια, Αρετή, μη μου λες τέτοια. Κοίτα με τα μάτια και θυμίσου το πάθος σου για μένα. Θυμάμαι, Νικηφόρα μου, απλά όλα έγιναν τόσο βιαστικά. Τι σημασία έχει ο χρόνος, αφού μας έκυγε ο πόθος? Το ήθελες και το ήθελα. Και δυο θέλαμε να το κάνουμε, το μόνο που μας έλειπε ήταν το κουράγιο. Ό,τι μας έλειπε, μας έλειπε. Τώρα όμως το βρήκαμε. Και είμαστε δυο μας. Μόνοι. Στο δωμάτιο ενός ξενοδοχείου. Αρετή, μας το πάθος να μας κυριεύσει. Εγώ το αφήνω, αυτό δεν ξαφαλιέται. Γιατί το κρατάς, μην το κρατάς, Αρετή. Δεν το κρατάω, Νικηφόρα, δεν το
Δηλαδή, όχι. Φυσικά και όχι, αρετή, φυσικά και όχι. Εγώ για σένα. Εγώ για σένα. Για μένα θα έπεφτες πιο κάτω από τον καθένα. Στα πατώματα. Αρετή, εσύ για μένα είσαι... Βλέπω στα μάτια σου πως είναι. Τότε πώς μπορείς και αμφιβάλλεις. Δεν αμφιβάλλω, Νικηφόρε μου, δεν αμφιβάλλω. Αλλά καμένη στο σίγα στο πάθος μας, τον γιορτοποιούμε τον ρομαντισμό. Τον κονιορτοποιούμε. Λέω να το κάνουμε και είναι κρίμα, δεν νομίζεις? Ναι, πώς. Οπωσδήποτε. Έρωτας όπως ο δικός μας, Νικηφόρε, έχει ανάγκη από ρομαντισμό. Είπα εγώ όχι. Δεν είπες όχι, δεν είπες όχι, αλλά έτσι όπως με βουτάς. Εγώ σε βουτάω. Εσύ, Νικηφόρε, εσύ. Είσαι ανυπόμονος και δεν το μπορώ. Άπαιζα ότι θέλεις ρομαντισμό, γι' αυτό δέχτηκα να σε ακολουθήσω μέχρι εδώ. Να με ακολουθήσεις, μα εσύ το πρότεινες. Εγώ το πρότεινα. Απλά είπα ότι έχω ακούσει πολλά για αυτό το υπέροχο ξενοδοχείο που το γλύφουν τα νερά της θάλασσας και απλά είπα αν ήθελες. Αν πίστευα ότι το έπαιρνες ως πρόκληση, δεν το έλεγα ποτέ. Το ξέρω, αγάπη μου, το ξέρω. Τότε γιατί με προσβάλλεις? Δεν το είχα πρόθεση, το ορκίζομαι. Απόδειξη. Μα πώς, οι όρκοι δεν αποδεικνύονται. Υπόθη όρκοι δεν αποδεικνύονται, Νικηφόρε. Όταν όμως ο όρκος είναι όρκος, Και ο δικός μου όρκος, όρκος είναι. απόδειξη. Βρε τι έπαθα. Τι θες να κάνω για να πιστείς. Να ξεβάσεις τον λόγο για τον οποίο ήρθαμε εδώ και να φανείς λίγο ρηματικός. Να φανώ. Τι να κάνω, δεν ξέρω. Μα είναι εύκολο. Μίλα μου για το φεγγάρι. Το φεγγάρι, Ναι. Σου μιλά. Λοιπόν, αρετή, το φεγγάρι, η σελήνη, είναι ο δορυφόρος της γης. Για το Θεό, βρε Νικηφόρε, για το Θεό. Ρομαντισμό ζήτησα, όχι μαθήματα αστρονομίας. Ναι, με συγχωρείς αρετή, το επάγγελμα βλέπεις. Φυσικά, ξέχασα ότι έχω να κάνω με ένα διδάκτορα αστροφυσικής. Οπότε εσύ τι να ξέρεις από ρομαντισμό και φεγγάρι? Γι' αυτό σου λέω, ας αφήσουμε τον ρομαντισμό, ας πιάσουμε τον ερωτισμό, σε θέλω. Μα τι κάνεις, δεν είπαμε ότι έχω ανάγκη από ρομαντισμό. Αφού δεν ξέρω. Ξέρω εγώ. Έλα εδώ. Κάνω τι κάνω, Και δεν παίζουν σε τηλεπαιχνίδι. Περιμένω οδηγίες. Σκέψου πως είμαστε ήρωες μιας ταινίας. Ερωτικής. Ρομαντικής. Ρομαντικής. Ερωτικές διαστάσεις. Την παραγγελία να τους είπαμε. Μα αποχρώσεις. Έστω. Συναντηθήκαμε τυχαία. Ερωτευτήκαμε μοιραία. Νικηφόρε, κάνεις ρήμα. Τι πράγμα. Ομοιοκαταληξία, είσαι ποιητής. Και εραστής. Αχ, μη μου το χαλάς, μη μου το χαλάς. Όπως σου μιλάω για ρομαντισμό, για σαν όλο το μυαλό σου εκεί. Όχι, αρετή, παρεξήγησες. Απλά επειδή είπες ότι είμαστε ήρωες μιας ταινίας, μπήκα στο πετσί του ρόλου. Κι εγώ. Εγώ πήγα. Ωραία. Τώρα που μπήκαμε και δύο στο πετσί του ρόλου, ας γυρίσουμε καμιά σκηνή. Τι σκηνή? Ρομαντική. Μια ρομαντική σκηνή που καταγράφει το ανεξέλεγκτο πάθος ενός άντρα και μιας γυναίκας που για πρώτη φορά κυριαρχούν στα πρέπει και είναι ελεύθεροι να κάνουν ό,τι θέλουν, χωρίς ηθικές αναστολές. Νικηφόρε, είναι η πρώτη φορά που εγώ απαντάω τον άντρα μου. Αυτή η σκέψη με κάνει να σε θέλω ακόμα πιο πολύ. Αρετή, ας αφήσουμε τα λόγια και σε επικεντρωθούμε στο λόγο για τον οποίο έχουμε έρθει εδώ. Ναι, αλλά χωρίς υπερβολές. Καλά, εντάξει. Χωρίς υπερβολές. Ηρέμησε τώρα. Μήπως θα ήθελες ένα μουστοκούρνο. Μη το τρως. Εντάξει. Δεν χρειάζεται να φωνάζεις όμως. Συγγνώμη, βρε αγάπη μου, απλά να είμαι λίγο νευρική, καταλαβαίνεις. Καταλαβαίνω, αλλά άμα δεν τα φέρεις για να τα πάμε, τότε γιατί τα έφερες. Μα θα τα φάμε, βρε, θα τα φάμε. Αλλά μόνο αφού έχουν τελειώσει όλα μου, το υπόσχεσαι. Σου το υπόσχομαι. Εξάλλου εγώ από γλυκά προτιμώ το τυραμισού. Αρετή, ομολογώ πως αυτή η μυστηριώδης πλευρά του χαρακτήρα σου μου άρεσε πάντα. Τι? Ναι. Είσαι θησαυρός. Ανεκτήμητος. Νικηφόρε, κοίτα. Τι, Μπαλκονόποτα. έτσι φαίνεται. Νικηφόρε, έχουμε βεράντα, έλα να δεις, έλα να δεις. Πω, πω, τα νερά της θάλασσας γλύφουν το ξενοδοχείο. Τα νερά, κακό αυτό. Γιατί? Γιατί αν πηδήξουμε από εδώ, το πνίξιμο δεν το γλιτώνουμε. Γιατί να πηδήξουμε. Και τι μας μένει να κάνουμε, αν εμφανιστεί ξαφνικά η γυναίκα μου ή ακόμη χειρότερα ο άντρας σου. Μη μου πεις ότι φοβάσαι. Όχι βέβαια. Απλά δεν μπορώ τις ιστερικές ζήλιες. Ναι, έχεις δίκιο, θα ήταν τρομερό. Ευτυχώς όμως που κανένας από τους δύο δεν ξέρει που βρισκόμαστε. Πάντως, αν χρειαστεί να δραπετεύσουμε, μπορούμε να πηδήξουμε από μπαλκόνι σε μπαλκόνι. Τι λες? Λέω να μην το χρυσουζέλεις. Άκου πράγμα. Μη!
επισκέπτης. Αυτό θέλω κι εγώ. Τι πράγμα? Ανοησίες λέω εγώ, ποιος να πει. Ξέρω εγώ. Μπορεί να πει ένας μικρός νέος. Από τους 10 της Αγκάθα Κρίστη. Τελικά όλη αυτή η ιστορία σε έχει επηρεάσει πάρα πολύ. Άδικο έχω. Απ' τη μία μας υποδέχονται με πυροβολισμούς, απ' την άλλη χτυπάνε την πόρτα και ακούγονται ορλιαχτά. Θα ήταν παράξενο δηλαδή το room service να είναι ένας μικρός νέδρος. Θα ήταν, αγάπη μου. Γιατί το room service δεν μπαίνει ποτέ από την μπαλκονόπορτα. Στα κανονικά ξενοδοχεία, στο Αγκάθα δεν ξέρουμε τι γίνεται. Έλα, τίποτα δεν γίνεται. Για πες μου τώρα, τι είπε στη διευθύντρια του ξενοδοχείου για εμάς τους δύο. Το προφανές, αγάπη μου, ότι είμαστε ένα ζευγάρι στο ταξίδι του μέλιτος, αλλά σαν να με πολύ πίστεψε. Φαίνομαι, λέει, πολύ καλοβαλμένος και ευκατάστατος για να έρθω ταξίδι του μέλιτος στο ξενοδοχείο Αγκάθα. Τώρα που το λέμε, δεν έχει κι άδικο η τρελή. Εμένα πάντως να ξέρεις, μ' αρέσουν οι ευκατάστατοι και οι καλοβαλμένοι άντρες. Είναι πιο ενδιαφέροντες. Ναι. Και πολλά υποσχόμενοι. Πόσο θα ήθελα να μου γυναίκα σου, Νικηφόρε. Πειράζει που σε προτιμώ, ερωμένη. Εννοείς ότι δεν κάνω γεννόμενη σύζυγό σου. Όχι βέβαια. Φυσικά και κάνεις, απλά ο ρόλος της ερωμένης είναι πολύ πιο σπουδαίος. Από πότε? Από τότε που ο άνθρωπος ανακάλυψε ότι το σεξ δεν γίνεται για αναπαραγωγή, αλλά κυρίως για ευχαρίστηση. Και εσύ πρέπει να είσαι η προσωποποίηση της ευχαρίστησης. Το θέμα είναι το πρέπει ή το μπορώ. Αρετή, αγάπη μου, τι βασανίζεις το μυαλουδάκι σου με πυρηνικές ευκολίες. Και έλα να ζήσουμε τέλος αυτή τη νύχτα γεμάτη έρωτα. Πάντως, είναι ένα υπέροχο δωμάτιο. Και φαντάζομαι τα μούτρα του άντρα μου να το έβλεπε. Μη κακομελετάς, γλυκιά μου, μη κακομελετάς. Είναι και αυτή η ποντικοπαγίδα παναθεμάτων. Να φανταστείς, τελευταία, είχα την εντύπωση ότι έχει βάλει κάποιον να με παρακολουθεί. Μιλάς σοβαρά. Να σε παρακολουθεί. Ναι. Κάτσε. Πώς ήταν αυτός ο κάποιος? Πώς ήτανε? Φορούσε ένα περίεργο καπέλο και μια καπαρτίνη. Καπέλο, πού τον είδες? Τον είδα, κάτσε να θυμηθώ, τον είδα στο σπίτι μου όταν έφευγα και μετά τον είδα στη ρεσεψιόν. Ποια ρεσεψιόν? Κάτω. Κάτω μας. Ναι, κάτω μας. Μιλούσε με μια κυρία κάπως ρετρό, λίγο στρικλίτσα, μελαχρινή. Χαίρετα η κυρία. Αυτός πώς ήταν ψηλός, κοντός, καθώς, μελαχρινός, αδύνατος, χοντρός. Ναι, ναι, θα σου πω. Πες μου. Παρατήρησα. Πες μου, ναι. Λοιπόν, Ωραία. δεν ήταν ψηλός, Ωραία. δεν τον έλεγε σηκωτό τον άνθρωπο. Ναι. Χοντρός δεν ήταν, αλλά ούτε και αδύνατος μου ρε. Τώρα να σου πω, μελαχρινό δεν τον έλεγες, αλλά ούτε και ξανθό. Σαφέστατη περιγραφή. Κάθε χαρακτηριστικό είχε. Μα σου είπα, φορούσε καπέλο. Τι καπέλο? Σαν αυτό που φοράνε οι γέροι. Τραγιάσκα. Όχι, όχι. Οι γέροι φοράνε τραγιάσκα. Και το άλλο να δεις πώς το λένε, πώς το λένε αυτό που έχει γύσο γύρω-γύρω, είναι μακρύ και έχει μια λακκούβα στη μέση. Τι κατά καπέλο αυτό ή φεστίγο? Ρεπούμπλικα. Ναι, Ρεπούμπλικα. Στην Καπαρτίνα, ύποπτο αυτό. Είμαι σίγουρα detective. Τι θα κάνω τώρα? Τι θα κάνω? Μπορεί να πάσαι. Είναι και ψηλά. Δεν πηγαίνετε. Δεν πηγαίνετε. Μα τι έπαθες. Από ερώτηση. Βρισκόμαστε σε ένα δωμάτιο που το λένε ποντικοπαγίδα. Από κάτω μας γλύφουν τα τρελά νερά του ξενοδοχείου. Ο άντρας σου έχει βάλει κάποιον να σε παρακολουθεί. Και με ρωτάς τι έρωτα. Πρέπει να φύγουμε αμέσως από εδώ, αμέσως. Αλλά πώς? Δεν το περίμενα ότι ο φλογερός εραστής που μου περιέγραφες θα μου προέκυπτε και δηλός και ευθυνόφοβος. Όχι και δηλός, όχι και δηλός επειδή δεν θέλουμε σκάνδαλα. Αρετή. Είμαι καθηγητής πανεπιστημίου. Έχω ένα όνομα. Είμαι πρότυπο για ένα σωρό φοιτητές. Δεν μπορώ να παίζω με την υπόλοιψή μου. Αυτά καλέ μου να τα σκεφτώσουν πρωτού μου αρχίσεις στην πολιορκία, αλλά βέβαια, έτσι είστε όλοι οι άντρες. Κάνετε τα κοκόρια και είστε κότες. Όχι και κότες. Αρετή, εγώ είμαι τρελός εσύ. Αλλά όχι και να καταστραφώ. Όχι και να καταστραφώ και πέσει καλά. Εμένα δεν με καταλαβαίνεις. Τη δική σου τη θέση δεν την καταλαβαίνεις. Ο άντρας σου έχει βάλει κάποιον να σε παρακολουθεί. Και η δική σου ζωή καταστρέφεται, αρετή. Και όπως όλοι οι ερωτημένοι, εμείς οι δυο θα καταλήξουμε μαζί σε κάποια επαρχιακή πόλη, χωρίς να ξέρουμε κανένα, χωρίς να μας ξέρει κανείς. Ζώντας μες στις τύψεις και στις ενοχές, προσπαθώντας να μαζέψουμε τα λιγοστά κομμάτια μας. Νικηφόρε, ήταν της μοίρας μας γραφτό να καταδύσουμε δύο εραστές κατατρεγμένοι. Να είναι κατατρεγμένοι. Μην είναι όμως και σκοτωμένοι. Σώπα καημένε. Αρχίσαμε τα όργανα. Ποιος να είναι? Ελπίζω όχι ο άντρας σου. Πάντως, όποιος και να είναι, εγώ δεν θα είμαι εδώ. Εντάξει. Τι! Αρετή! Αρετή! Χάθηκε ο κόσμος
Ποιος είναι? Για τη Σπύρα Τόκριτου, η διευθύντρια του ξενοδοχείου. Πες το, Χριστιανή μου, είστε μόνοι? Φυσικά, ανοίξτε. Καλησπέρα, κύριε Τσεκούρα. Ήθελα να σας ρωτήσω. Αν τρομάζουμε, Κάνετε τι? είστε μόνοι, λέω. Στη ζωή. Γενικά, περάστε μέσα. Μα τι πάθατε? Εγώ τίποτα. Εσείς τα παθαίνατε. Έχει ρεύμα εκεί έξω, θα πλευριτώσετε. Ασφαλώς και θα στιέψετε, κύριε Τσεκούρα. Το ξενοδοχείο μου είναι απολύτως ασφαλές. Είστε σίγουροι για αυτό που λέτε? Φυσικά και είμαι σίγουρη για ό,τι λέω, κύριε Τσεκούρα. Και τότε γιατί αφήνετε να κυκλοφορούν στη ρεσεψιόν ύποπτοι τύποι? Τι υποπτύπη. Ύποπτοι τύποι με καπατίνες και ρεπούμπλικες στο σταθιά. Τι λέτε? Λέω πως στο ξενοδοχείο σας κυκλοφορούν ύποπτοι τύποι. Σαν εκείνο που ήταν πριν λίγο στη ρεσεψιόν και μιλούσε με μια κυρία κάπως ρετρό, με ελαφρυνή, λίγο στριγκλίτσα. Με εσάς μιλούσε. Ναι, με εσάς. Είμαι εγώ στριγκλίτσα! Όχι, αλλά είστε μελαγρινοί, δεν είστε? Δεν είστε καλά, κύριε Τσεκούρα. Είστε λίγο ταραγμένος να το πω. Σας έχει κόψει κρύος υδρότος να το πω. Και τι θέλετε να σας πω, αφού δεν μου λέτε με ποιον μιλούσατε πριν μαζί του στη ρεσεψιόν? Γιατί τόσο ενδιαφέρον για ένα απλό κομπάσο δεν το καταλαβαίνω. Κομπάσο, τι κομπάσο? Κομπάσο, από αυτούς που θέλουν να γίνουν ηθοποιοί, δεν τα καταφέραν. Δεν το γυρίζουν από γύρισμα σε γύρισμα όπως θα δει το προσωπάκι του στη μεγάλη οθόνη. Θέλετε να πείτε ότι... Στο ξενοδοχείο μου γίνονται γυρίσματα για μια αστυνομική ταινία. Α, ώστε καπαρτινάκιας δεν είναι detective. Είναι. Μα τώρα δεν είπατε ότι είναι αποσκοπάσος. Ναι, αλλά στην ταινία υποδίδω το detective. Πέστε το Μα επιτέλους. τι πάθατε επιτέλους? Αυτό αναρωτιέμαι κι εγώ. Τόση ώρα είστε εδώ και δεν μου λέτε τι θέλετε. Παρακαλώ. Τι θέλετε εδώ πέρα, κυρία Αεροφίλη μου? Ερωτόκριτου. Το ίδιο κάνει. Γιατί δεν φαντάζομαι πως φαντάζεστε να με ενδιαφέρει πως το ξενοδοχείο σας γυρίζετε μια αστυνομική ταινία. Ναι, αλλά εσείς με ρωτήσατε. Όχι, εσείς ήρθατε εδώ. Τι θέλετε λοιπόν εδώ, κυρία Αρετούσα μου? Ερωτόκριτου. Έστω. Ακούστε, κύριε Τσεκούρα. Επειδή ο πελάτης έχει πάντα δίκιο. Και τι λέτε μου! Δεν είναι και πολύ καλά τελευταία. Θα ξεχάσω την περίεργη συζήτηση και θα σας ρωτήσω κάτι που ρωτάω άλλωστε σε όλους τους πελάτες. Αν είστε ευχαριστημένος από το δωμάτιο και τις υπηρεσίες μου. Ξέρετε, ενδιαφέρομαι πολύ περισσότερο για εσάς γιατί είστε διαρωτευμένοι νιώτατε. Και πολύ καλά κάνετε και σας διαβεβαιώ πως είμαστε απόλυτα ικανοποιημένοι από το δωμάτιο. Ώστε, σας αρέσει η κωδικοπαγίδα μου? Μας αρέσει, δεν μας αρέσει, τι πήραμε. Αλλά εσείς δεν μας αφήνετε να τη χαρούμε. Πολλά νεύρα, κύριε Τσεκούρα, πολλά νεύρα. Είστε και μια ο πατρός. Τι της λες τώρα? Στη σύζυγό σας αρέσει το δωμάτιο. Πιστεύω πως ναι. Ναι, αλλά δεν θέλω να το ακούσω την ίδια. Σας το λέω εγώ. Ναι, αλλά αν το άκουγα από την κυρία Τσεκούρα θα ήμουν πιο εξασφαλισμένη. Άμα το ακούγατε την κυρία Τσεκούρα, δεν θα ήμουν εγώ εξασφαλισμένος. Καταλαβαίνετε. Εννοώ πως η κυρία μου βρίσκεται στο μπάνιο. Ναι. Και τι μπάνιο! Το έχετε δει το μπάνιο! Όχι, δεν είχα την ευχαρίστηση, αλλά αργότερα θα του κάνω μια επίσκεψη. Τι κρίμα. Και εγώ που νόμιζα πως ήρθα το είχατε δει. Μη μου στεναχωριέστε. Μόλις φύγετε από εδώ, θα πάω στο μπάνιο τρέχοντας. Όχι τίποτα άλλο, απλά θα ήθελα να ήξερα του γούστου σας. Τι πράγμα. Το μπάνιο φυσικά. Μα τέλος πάντων, τι το ιδιαίτερο έχει αυτό το μπάνιο και επιμένετε τόσο? Και τι δεν έχει. Είναι το στολίδι του ξενοδοχείου μου, το σήμα κατά τεθέμου. Σοβαρά. Μα φυσικά, το καζανάκι σε σχήμα ποντικού. Το πατάς και ακούγονται πληκτή ήχη καλύπτωση στις οριώδεις εκενώσεις. Το καζανάκι. Ναι, η λεκάνη σε σχήμα βάρκας με θέση Που βάζουν το τυρί. που τη ρυθμίζεις όπως θες. Δεξιά, αριστερά, πάνω, κάτω. Η λεκάνη. Και δεξιά και αριστερά. Και πάνω και κάτω. Ωραία, ούτε την ανάγκη μας δεν μπορούμε να κάνουμε εδώ μέσα. Μα φάγα η λεκάνη, κυρία, από τέτοια μου. Φοβερή ιδέα, μη μου πείτε. Δεν σας λέω. Αφήστε και το πείτε. Φάγα το πιτές. Γάτα. Μια γάτα που καθαρίζει ό,τι πιάνει φάκα. Καταλαβαίνετε το συλλογισμό. Λέμε, όχι στο τρελό. Πώς είπατε. Πώς το σκεφτήκατε, λέω. Μην το σκεφτόμουν. Αφήστε και το καλύτερο, το κερασάκι στην τούρτα. Ποντικοφάρμακο στο οδοντόπαστα. Μπαριέρα σε σχήμα νεκρού. Ο Χριστός και... Σαμπλώνεις και απολαμβάνεις τις ευεργετικές ιδιότητες του μπάνιου με διπλό υδρομασάζ και αυτόματο σύστημα μπλοκαρίσματος σε περίπτωση κινδύνου. Έχει και ποκαπόρτα. Όχι, αλλά σε περίπτωση πλημμύρας γίνεται ένα βαρκάκι. Όλα εντάξει, αγάπη μου. Η ιδιοκτήτρια... Του μπάνιου, του ξενοδοχείου. Με συγχωρείτε. Μην με επισύχεις, χρυσό μου, ο έρωτας μας κάνει όλους λίγο πολύ ανόητους, ιδίως τους άντρες. Σου έλεγα τώρα, αλλά είχε χάρη. Καλησπέρα, καλησπέρα κυρία Τσεκούρα. Ήθελα να σας ρωτήσω αν σας αρέσει το δωμάτιο. Θα βρίσκω όλα εξαιρετικά. Ειδικά το μπάνιο από την κοπαγίδα είναι πέρα από κάθε φαντασία. Ασφαλώς αυτή έβεσαι. Ασφαλώς θα σας αρέσει και η Αγκάθα Κρίστη. Εμένα ξέρετε, είναι η αγαπημένη. Μη μου το λέτε. Θα την
Αυτό γίνονται συχνά στο ξενοδοχείο σας κινηματογραφικά γυρίσματα. Τώρα κουβέντα θα πιάσουμε. Άντε και θα μας άδειασε τη γωνιά. Βλέπετε, είμαστε στο μήνα του μέλιτος και ανυπομονή, καταλαβαίνετε. Καταλαβαίνω. Και εμένα ανυπομονούσε. Αλλά 3 χρόνια μετά μου καθόρισε. Όχι και δεν μας νοιάζει. Τέλος πάντων, περασμένα ξεχασμένα, ευτυχώς που πέθανε και μ' άφησε το ξενοδοχείο. Έρχομαι και σε εσάς αν ποτέ συμβεί κάτι, άνθρωποι είμαστε, να σας μείνει και κάτι. Φάει τη γλώσσα σου, μου η φαρμακόγλωσσα. Τι φορέ! Είναι τι φορέ, μόνο μέτρα δεν μου πήρε. Αλλά μες στη ζωή, ναι. Να πηγαίνω κι εγώ να σας αφήσω να ζήσετε τον έρωτά σας. Εδώ μέσα, πολύ αμφιβάλλω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλες τις ευχές σας και φυσικά τις αξιομνημόνευτες παροχές του ξενοδοχείου σας. Αν δεν σας κάνει κόπο, θα ήθελα κάποια στιγμή να μας διηγηθείτε τα σχετικά με τις κινηματογραφικές σας εμπειρίες. Τώρα! Αύριο φυσικά. Αύριο φυσικά. Και ό,τι χρειαστείτε, μην διστάσετε. Α, επίσης, θα ήταν μια πολύ καλή ιδέα να πάτε το βράδυ μια βόλτα στην παραλία του Νότου της Παλίνας. Αξίζει το θέαμα. Οπωσδήποτε. Επιτέλους έφυγε. Γι' αυτό βρε ήσουν τόσο αγενής. Επιτέλους η γυναίκα ήρθε να δει αν μας αρέσει το δωμάτιο, αν χρειαζόμαστε κάτι. Και εσύ έκανες ό,τι περνάει από το χέρι σου για να της δείξεις την αγενειά σου. Νικηφόρα, νομίζω τελικά ότι βιάστηκα πάρα πολύ μαζί σου. Μιλά σοβαρά. Φταίω εγώ που κόντεψε να με τρελάνει μωρέ με τα καζανάκια σε σχήμα μοντικού, τη λεγά σε σχήμα φάβα και την πανιέρα σε σχήμα νεκρού. Επιτέλους, ευαίσθητος άνθρωπος είμαι. Πόσο να αντέξω πια. Και εγώ που νόμιζα ότι εσύ ήσουν διαφορετικός, απογοήτευσες. Όχι, αρετή. Ο έρωτας τρελαίνει και εγώ είμαι τρελός για σένα. Κι εγώ για σένα. Αλλά... Πάλι, αλλά. Πάλι, Νικηφόρε, πάλι. Σου σκέφτομαι ότι από ώρα σε ώρα μπορεί να μπουκάρει εδώ μέσα ο άντρας μου. Δεν θα μπουκάρει. Έλα. Θέλω να πω πώς το ξέρεις. Και ο detective Δεν υπάρχει detective. Κομπάζος είναι. το άμαθες. Θέλω να πω, πού το ξέρεις, είσαι σίγουρος. Φυσικά μου το είπε η τρελοξενοδόχα. Στο ξενοδοχείο λέει. Γυρίζεται μια αστυνομική ταινία. Εξού και ο detective στη ρεσεψιόν. Μάλιστα. Μα τι, απογοητεύτηκες. Ήθελες να μας παρακολουθεί ο άντρας σου. Όχι βέβαια, όχι βέβαια. Απλά βρε Νικηφόρε μου όλο αυτό με αναστάτωσε. Άντε βρε, και εγώ νόμιζα κοροϊδεύεις κιόλας λέγοντας ότι θα καταντήσουμε 2 εραστές κατατρεχμένοι. Φυσικά και κορόιδευα. Δεν έχεις ακούσει ότι αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος για να μειώσει κάποιος τη σημασία ενός γεγονότος που τον τρομάζει. Εντάξει, εντάξει. Περασμένα ξεχασμένα. Ναι. Επιτέλους μόνοι. Ναι. Πες μου ότι δεν άλλαξες γνώμη. Εγώ. Όχι βρε, όχι. Τώρα που απλώνεται η νύχτα, νιώθω μια ανατριχύλα να μου τρυπάει το κορμί. Επιτέλους, ξαναβρίσκω την αρετή που μου αρέσει. Εκείνη που φλέγεται από έρωτα και περιμένει τρέμοντας τον πυροσβέστη της να τη σβήσει. Αρετή, ας αφήσουμε τα λόγια και σε επικεντρωθούμε στον έρωτα. Όχι ακόμα. Μα τώρα δεν είπες πως σε τρυπάει η ανατριχύλα. Ναι, αλλά δεν μπορώ να χωθώ στο πάθος μου για σένα έτσι απλά. Άσε με και θα σε κάνω εγώ να μπορέσεις. Μα τι κάνεις, δεν είπαμε ότι έχω ανάγκη από ρομαντισμό. Είπαμε. Αφού είπαμε, ετοιμάσου να... Ναι. Να πάμε μια βόλτα στην παραλία. Αυτό δεν θες και εσύ αγάπη μου. Ναι. Φυσικά, οπωσδήποτε. Γιατί άλλωστε ήρθαμε στη Ρόδο, αν όχι για να πάμε μια βόλτα κατά μήκος και κατά πλάτος της παραλίας. Αύριο όμως, που θα είναι και πρωί και θα βλέπουμε και πού πατάμε τα ποδαράκια μας, Πρωί για ρομαντική βόλτα. Πάει πριν τη φορά. Δεν πάει. Ο ρομαντισμός έχει ανάγκη από τη μαγεία της νύχτας. Γι' αυτό άντε, ετοιμάσου να πάμε. Πού? Μα στην παραλία τι λέμε τόση ώρα. Και ύστερα, αφού έχουμε γεμίσει τα πνευμόνια μας με καθαρό αέρα και την ψυχή μας με ρομαντισμό, μάτεψε. Το καλύτερο στάφσε για το τέλος, να κάνουμε έναν έρωτα όλο τρέλα. Στο κρεβάτι, Ναι. στο μάτωμα, Ναι. στο μπαλκόνι Ναι. και στο μπάνιο. Τώρα το μπάνιο γιατί μου το φύγεις. Αλήθεια, τι είπες στη γυναίκα σου για να το σκάσεις ένα ολόκληρο Σαββατοκύριακο. Ότι γίνεται ένα συνέδριο αστροφυσικών στο Λονδίνο και έπρεπε οπωσδήποτε να παρευρεθώ. Τι ανόητη που είναι η γυναίκα σου. Εσύ τι είπες? Ότι θα πάω εκδρομή στην Αράποβα με τη φίλη μου τη Λουίζα. Και το έχαψε. Φυσικά, μα για τον άντρα μου είμαι μια αγία. Να το βλάκα. Καθόλου βλάκας. Ναι, καθόλου βλάκας. Κάθε φορά που ο Νίκος φεύγει ταξίδι στο εξωτερικό, εγώ πάω με τη φίλη μου τη Λουίζα στο εξωτερικό της στην Αράποβα. Καθόμαστε εκεί και βλέπουμε ταινίες. Να, και τώρα εκεί θα ήμουν. Αν δεν είχα έρθει εδώ αποφασισμένη να σου χαρίσω ένα ξέχαστο Σαββατοκύριακο. Το
Το ήξερα ότι θα με ευχαριστούσες. Να τι κάνεις. Τι κάνεις. Δεν είπαμε ότι έχω ανάγκη από ρομαντισμό. Είπαμε για την πόρτα, αλλά είπαμε πως πρώτα άρχισε να νυχτώνει. Είπαμε πρώτα είναι να κάνουμε ό,τι είναι να κάνουμε και μετά πάμε και στην παραλία, πάμε και στην παλιά πόλη, πάμε κι όπου όλου θέλεις. Μα λέω ότι εσύ με θες μόνο για το σεξ. Άμα σε ήθελα μόνο για το σεξ, δεν θα τρώγαμε τόση ώρα κουβεντιάζοντας. Και εγώ που νόμιζα ότι εσύ ήσουν διαφορετικός. Πόσο σε υπερεκτίμησα η ανόητη ερωτευμένη. Όχι αγάπη μου, ηρέμησε και εγώ θα κάνω ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλω. Ό,τι θέλεις. Την παραλία θέλω. Θα την έχεις. Πόσο μεγάλη λες να είναι αυτή η παραλία. Μα καλά τώρα θες τοπογραφικό για να μου κάνεις το χατήρι. Εντάξει, εντάξει, πάμε, έλα. Όχι έτσι. Πώς έτσι. Με αυτά τα μούτρα. Δεν θέλω βρε να χαμογελάς από ευτυχία που είσαι μαζί μου. Όταν είμαι μαζί σου, είμαι ευτυχισμένος. Με την παραλία και το μήκος της έχω ένα πρόβλημα. Νικηφόρε. Αστιεύομαι. Ναι, αλλά όσο σε αστιεύεσαι, η ώρα περνάει. Και εξανυχτώνει. Και όσο αργούμε να φύγουμε, τώρα θα αργήσουμε να γυρίσουμε. Και θα περάσω όλο το βράδυ χωρίς να. Όχι και χωρίς να. Κάτσε να πάρω την άλλα μου. Τέλειωνε. Τα γεμιά τα αφήνω. Πάμε. Την έχει 10 και φτάσει. Ποιος θα έρθει. Παλήρια, βρε αγάπη μου, πιάσα άλλο σε παλήρια. Είπα κι εγώ. Και στην ευχή συμβαίνει. Τι να σου πω, αυτή η αρνή τρελή είναι ή δεν ξέρει τι θέλει. Εγώ όμως είμαι σίγουρος. Κάτι μου βρωμάει. Ναι, τα αποδείχνει της αγάπης που τον έκανε. Κορόιδε εσύ. Αλλά τρελωθείς πέρα λίγο να τάξω το καρδιλατέρ του Χριστιανού με την περιγραφή του μπάνιου. Άκου εκεί, καζανάκι σε σχήμα ποντικού. Λεκάνη σε σχήμα φάκα και το καλύτερο, μπανιέρα σε σχήμα νεκρού. Δουλεύει και ύστερα λέγει ότι η Ηρακλής θα τα κάνει θάλασσα και θα διώξει τους πελάτες. Τέλος πάντων, τι κάνουμε τώρα, εξακολουθούμε να τραβάμε. Ναι, εξακολουθούμε να τραβάμε. Και ελπίζουμε όταν γυρίσουν να κάνουν κάτι καλύτερο να μας διαλύσουν. Εσύ εν τω μεταξύ όμως θα πας κάπου. Θα απασχολείς τη θεία σου, μην ξέραμε κάτι που θα κάνει θάλασσα. Εντάξει, θα πάω. Κάποιος είναι εκεί έξω. Όχι, πάμε γρήγορα, φεύγουμε. Ρε που θα σκοτωθούμε ρε. Ούτε στο στρατό τίθεσες τέτοιες αναδικήσεις. Έχει γούστο μετά από τόσο κόπο να κάναμε και λάθος στο δωμάτιο τώρα. Για να δούμε. Πρώτος όροφος, πρώτο δεξιά δωμάτιο. Εδώ είμαστε. Να κοίτα μου στο κούλουρα. Παραμένουμε ψύχρεμοι και αν η πληροφορία είναι σωστή, τότε θα μάθουμε αν τελικά μεταφοράει. Λάκη μου θα έχει βάλει σκοπό να μεταφορέσει τελικά. Τι θα κάνουμε τώρα. Ηρακλή, είδε τι σαν πάει να λούγει αυτή η κοπακίτα και φρόντισε να χτυπήσει τις μέσα. Μα θα έχουν πάει πότε στην παραλία. Ας έχω, ο σωστός μου χτυπάει πάντα πριν να κλείσει μια πόρτα. Μάλιστα. Κάνω την αγάπη σου, πάμε στο κρεβάτι σου. Και τρελαίνομαι για σένα, να με κλειδώνεις στο σιρτάρι σου. Θα μου πιστείς τελικά. Δρόμοι έπρεπε να γίνεις. Μα κυρία παιδί μου, κόψε το αίμα. Θα σου κόψω και τα πόδια να συμπεριφέρεσαι σωστά. Εμπρός, άφησε το μπουκάλι στο τραπέζι. Τακτοποίησε τα λούκια στο βάσο. Ο κύριος Τσεκούρας ζήτησε να τα βρουν όλα έτοιμα τα θάψω. Μάλιστα. Πιο δεξιά. Ορίστε. Το βάζο λέω ήταν πιο δεξιά και το μετακίνησες. Καλά είναι τώρα. Εντάξει τώρα, μπορείς να πηγαίνεις. Σου μυρίζει μούστος. Τα μουστακούλουρα είναι. Το κούλουρα είναι εκεί. Εμένα όμως η μυρωδιά μου έρχεται από εδώ. Μυρίζει ο καλαπές μουστακούλουρα. Κοίτα κάτω ηλίθιε. Μα πού κάτω. Στο πάτο. Στο πάτο μου υπάρχουν πράγματα από στο κούλουρο. Ώστε το πάτωμα έχει τρίματα από μουστακούλουρο. Και Και τι κανένας καλός πρόβατα πει ότι στο πάτο υπάρχουν τρίματα από στο κούλουρο. υποθέτει κάτι στέφηκε. Πάει να φέρει μια σκούπα να τα μαζέψει. Άχρηστε! Άχρηστε!
σαμπάνια, Ντομ Περινιόν, Μιχέσο, και είναι και αυτά τα μουστοκούλουρα. Νίκο, αγάπη μου, μιας που θα πας κι εσύ ταξίδι, ή μείνω κι εγώ μόνη μου, θα πάω με τη φίλη μου τη Λοΐζα, στο εξοχικό της στην Αράχοβα. Ψεύρα, έχει Αράχοβα παραλία. Αλλά βέβαια, μου τα βοράει. Κοίτα κατάσταση. Δάσος από κέρα τρέχω στο κεφάλι μου. Μα τέλος πάντων, τι έκανα για να ταξίζω όλα αυτά. Τι έχω κάνει. Άντε ο βλάκας πάλι. Ανάθεμα τη τέχνη, ανάθεμα. Να δω τι άλλο θα κάνω με αυτό το μεροκάματο. Κι άλλη γύρισα πολλό. Να σε πεις τι πέρα. Έξατσι. Πορνό. Κι άλλη γύρισα πορνό. Τι έχουν τα αυτιά μου και δεν πέφτουνε. Σήμερα δεν φταίω. Αυτό έπρεπε να κάνω και το έκανα. Σε εδώ ήταν. Λίτσα αγάπη μου, θα πάω σε ένα ταξίδι αστροφυσική στο Λονδίνο. Σε ένα σινέ. Ψεύτη! Θα γνωρίσεις εκεί τις καλύτερες αστροφυσικούς ελληνικούς. Δεν σε πειράζει να στο πείσω για λίγο μονακούλια σου. Έτσι δεν είναι μωρό. Ψεύτης! Χίλιες φορές ψεύτης. Αλλά σήμερα έχω πάρει απόφαση. Θα τελειώνω τελειώματα με τον άχρηστο. Θα πάω καμιά δέσποτη. Πολλά αυτά τα πλοιάκια μου, Βγες έξω! Δεν να τη φάτω της τσούλας που πηδάς. Πρόσεξε πως μιλάς για τη γυναίκα μου. Ποιος είσαι? Πάντως δεν είμαι ο άντρας σας, ηρεμήστε. Κομμένα αστεία, Λέγε ποιος είσαι. Είμαι ο άντρας Ναι. της τσούλας που πηδάει ο άντρας σας. Ο κερατάς. Αυτοπροσώπος. Αν και ακόμα δεν είμαι σίγουρος ότι είμαι κερατάς. Αλλά κύριε. Λουίζα, χάρηκα. Λέμε τώρα. Εσείς. Εγώ Νίκος, χάρηκα πάρα πολύ. Ελάτε τώρα κύριε να κοβόμαστε και μεταξύ μας. Έχετε δίκιο. Η θέση μας είναι τραγική. Δεν υπάρχει χώρος για αστεία. Μόνο για θάνατο. Προσέχτε που σημαδεύετε για όνομα του Θεού. Ξέρετε, ταράζομαι. Χάνω τον προσανατολισμό μου. Θα εκτιμούσα αν χάνατε και το σημάδι σας. Πολύ όρεξη και αστεία. Δεν μπορώ να καταλάβω από πού πήγατε αυτό. Έλατε. Πειράζει να κατεβάσω τα χέρια μου. Έχω πιαστεί τόση ώρα. Κατεβάστε. Έτσι κι αλλιώς, τα σκάλια είναι άσπρα. Άσπερα είναι τα σκάλια. Πείτε το κύριε μου τόση ώρα που έχω πιαστεί λες και με τον τρόλεϊ πατήσια να ελβετία. Έχετε δίκιο. Αλλά πού μυαλό. Το έχουν βάλει με τα γέρα. Καταλαβαίνετε. Γιατί εμένα που με βλέπετε κύριε. Έχω βάλει τόσο κέρα στη ζωή μου. Θα μπορούσα να διαβάσω όλο το βιβλίο Guinness. Αλλά σήμερα το έχω πάρει απόφαση. Θα τελειώνω μια για πάντα με τον άχρηστο. Και πώς θα τελειώνετε δηλαδή, με σκάλια άσφαιρα. Αυτό ξέρετε εσείς. Ο Νικηφόρος όμως όχι. Αφήστε που είναι τόσο δειλός, που μόνο να με δίνει το σημαδέο με το όπλο, θα πεθάνει από να το πει. Όχι και να φτάσουμε και στο έγκλημα. Ήρεμα, πολιτισμένοι άνθρωποι είμαστε. Θα βρούμε κάποια λύση. Ακριβώς γι' αυτό. Το έγκλημα, ξέρετε, είναι εφεύρεση των πολιτισμένων. Οι απολύτιστοι σκοτώναν μόνο και μόνο για να επιβιώσουν. Τέλος πάντων. Πάντως σε μια καθώς πρέπει κυρία όπως εσείς, δεν αρμόζει να οπλοφορεί, γι' αυτό αν μου δίνατε το όπλο. Αυτό ξεχάστε το. Εξάλλου για τον ίδιο λόγο βρισκόμαστε εδώ. Έτσι δεν είναι. Ναι, δυστυχώς δηλαδή. Και εσείς, πότε το μάθατε? Το έμαθα πριν 3 μέρες από ένα SMS στο κινητό μου. Και εγώ. Και εσείς, Ναι. να σας το δείξω κιόλας. Ορίστε. Λοιπόν, τα κέρατά σου θες να δεις. Στα ύψη να φυτρώνουν, έλα στο ξενοδοχείο Αγκάμα, στο πρωτόωρο, το 32 ξέρω. Είναι το ίδιο μήνυμα. Και προφανώς ο ίδιος όπως το λέει. Ποιος μπορεί να είναι, ποιος! Κάποιος που μας αγαπάει και θέλει να μας βοηθήσει και να μας ανοίξει τα μάτια. Να μας τα βγάλει. Να μας βγάλει τα μάτια. Ποιος! Κάποιος που παίρνει με εμπόδια στη σχέδιά του. Μήπως μόνο ένας τέτοιος άνθρωπος θα
εγκεφαλικά εμφράγματα δεν στέλνουν τέτοια μηνύματα, δεν τα στέλνουν. Αλλά και πάλι, ποιος μπορεί να είναι? Α, έτσι όπως τα έχω σκεφτεί. Θα μπορούσε να είναι κάποιο τις δεκάδες ερωμένες του άντρα μου. Ναι, αλλά εμένα πώς με βρήκε? Καλά, τώρα, μην γίνεις τυπητός. Όπως ενδιαφέρεται, ψάχνει, βρίσκει, μαθαίνει. Αλλά τώρα που το ξανασκέφτομαι, θα μπορούσε να είναι μήπως και κάποιος πρώην αλλά της γυναίκας της. Της γυναίκας μου! Σας παρακαλώ πολύ, η γυναίκα μου ποτέ δεν έχει απαντήσει σε μένα. Δεν μπορώ να καταλάβω τι πηγάζει τόσο σιγουριά. Ξέρω τι γυναίκα παντρεύτηκα εγώ. Μάλιστα. Τότε μήπως θα μπορούσε να είναι κάποια πρώην δική σας ερωμένη. Δική μου! Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Εγώ δεν έχω απαντήσει στη γυναίκα μου. Τι μου πει ότι και σε αυτό το τομέα αποτελεί εξαίρεση. Να μην σας νοιάζει! Εδώ που φτάσαμε, κύριε. Όλα με νοιάζουν. Θέλω να μάθω τέλος πάντων ποιος είναι ο χερέγατος αποστολέας που έστειλε το λόγο μήνυμα. Τι να τον κάνετε το χερέγατο αποστολέα. Το ρεζιλίκι μας δεν σας φτάνει τέλος πάντων. Πού να αυτό σας νοιάζει δηλαδή. Θέλετε να μου πείτε ότι αν δεν είχαμε γίνει ρεζίλι και δεν το είχατε μάθει όλοι, δεν θα κάνουσαμε αξιολόγου τη συζυγική απιστία. Βέβαια είναι αξιολόγου η συζυγική απιστία. Αλλά το ρεζιλίκι θα μπορούσαμε να το είχαμε γλιτώσει. Το κάνεις που το κάνεις, κυρά μου. Χάθηκε ο κόσμος να προσέχεις τέλος πάντων. Εσείς προσέχετε. Σας παρακαλώ πάρα πολύ να σταματήσουν αυτά τα γελία υπονοούμενα προς το πρόσωπό μου. Υπονοούμενα. Ναι. Μίλησα εγώ με υπονοούμενα. Οι ερωτήσεις μου νομίζω ότι είναι ξεκάθαρες. Και αντιάκριτες. Δεν κάνουν τέτοιες ερωτήσεις σε έναν άγνωστο. Καλά. Άρα εσείς ξέχαστε ότι ο άνθρωπος κοιτάει τη γυναίκα σας. Δεν μιλάει! Δεν μιλάει! Δεν έχουμε καμία απόδειξη γι' αυτό. Ναι. Όχι. Να λέμε τα πράγματα έτσι όπως είναι. Απόδειξη δεν έχουμε. Οι ενδείξεις όμως είναι σαφείς. Γνωρίζω πολύ καλά τον Νικηφόρο. Εκτός από θεράπευτα γυναικάς, είναι και παπιτσιάς. Δεν θα διακινδύνευε ποτέ την τιμή του και την υπόλοιψη του κύριου αν δεν την είχε πατήσει με τη γυναίκα σας. Ερχόμενος δε σε ένα τόσο αμφιβόλο ποιότητας ξενοδοχείο. Μην το λέτε αυτό. Ακόμα και σε ένα τέτοιο αμφιβόλου ποιότητας ξενοδοχείο μπορούν να αναπτυχθούν οι συνθήκες ερωτισμού και ρομαντισμού που μπορούν να οδηγήσουν ένα ζευγάρι σε... Α! Έχετε δει αν πήρα λοιπόν, από ό,τι ακούω. Όχι. Έχετε κάνει κι εσείς, μήπως τις κουτσουκέλες εδώ πέρα. Εγώ γενικά για τις συνθήκες μιλάω που μπορούν... Τέλος πάντων, αυτό που ήθελα να πω είναι ότι δεν έχει φέρει ο άλλος μου τη γυναίκα σας εδώ. Δύο πράγματα μπορεί να σημαίνουν. Να τα πω. Ή δεν την έχει επιδείξει ακόμα. Αυτό είναι. Ή το τιτή της γυναίκας σας παρασέρει τη λογική του. Σας απαγορεύω να μιλάτε για το διτή της γυναίκας μου. Και σας παρακαλώ πάρα πολύ να σταματήσει αυτή η κουβέντα εδώ, γιατί μου έχει παραλιώσει τα νεύρα. Άκου. Και Λέτε να μιλήσω ακόμα. έχουν έρθει. Άκουσα τον Γκρουμ να λέει ότι πήγανε μια βόλτα στην παραλία. Στην παραλία. Ο Νικηφόρος στην παραλία. Ο Νικηφόρος στην παραλία. Ναι. Ο δικός μου Νικηφόρος. Μισουχαίνεται τις βόλτες όπως ο διάβολος στο λιβάνι. Για να φανταστείτε δηλαδή. Όταν είχαμε πάει για μήνα του μέλλοντος στο Παρίσι. Ωραία. Το παρακάναγα να πάμε μια βόλτα κατά μήκος Σικουάνα και αυτός βρήκε 1002 δικαιολογίες για να το φύγει. Και εσείς μου λέτε τώρα, έχει έρθει εδώ με τη γυναίκα σας και την έχει πάει για βόλτα στην παραλία. Δύσκολο. Όχι, όχι, δύσκολο, δύσκολο το πράγμα. Τι δύσκολα δηλαδή. Ένα χρόνο που πιστεύουμε ότι ο άντρας μου απαθάει. Ένα χρόνο με τη γυναίκα μου! Ηρεμήστε. Δεν λοιπόν τη γυναίκα σας ένα χρόνο. Αλλά Αν σας κάνει να αισθάνεστε αυτό πιο άνετα, ο Νικηφόρος είναι η προσωποποίηση του Playboy. Πάντα και τις περιπτώσεις του. Αλλά πάντα γύρνα και σε μένα. Το τελευταίο καιρό, όπως το γνωρίζω, τραβήγονται με μια φοιτριούλα στο πανεπιστήμιο. Επομένως, έτσι όπως το έχω υπολογίσει, η γυναίκα σας πρέπει να παίζει στο προσκήνιο τις τελευταίες 3 εβδομάδες, 2, ίσως πάλι και μία. αυτό είναι, δεν είναι πάνω από μια εβδομάδα. Άλλωστε το είδατε και μόνοι σας. Το κρεβάτι είναι άθικτο. Εντάξει τώρα, και αυτό τι, πέρα από το ηλεκτρονικό.
Ξέρετε, ο Νικηφόρος αρέσκεται να κάνει έρωτα πάντα. Και παντού. 24 ώρες. Συνεχούς σεξουαλικής πράξης δεν του αρκούν. Έχει μια αντοχή ο άτομος. Εσείς? Εμείς. Δηλαδή, εγώ προτιμώ το σπαστό ωράριο. Αν και εδώ που τα λέμε, το τελευταίο διάστημα έχω πέσει σε μερική απασχόληση. Αυτά κάνετε, κύριε. Και μετά οι γυναίκες σας τρέχουν αλλού. Για να κολλήσουν τα ένσημα. Πού είναι? Τίποτα δεν της λείπει της αρετής μου. Τίποτα δεν της λείπει. Κορώνα στο κεφάλι μου την έχω. Μάλιστα. Πάντα έτσι. Πώς έτσι δηλαδή? Έπαιζε το ματάκι της. Όχι βέβαια. Η αρετή μου ήταν τύπος και υπογραμμός. Και τώρα τι έγινε, τι στράτωσε? Έλατε, από τότε που είδα το SMS, έπεσα από τα σύννεφα. Έχει γούστο τώρα. Λοιπόν, τα κέρατά σου φτάσανε. Μέχρι και την παστίδα, πιάστηκες, έμαθα κι εσείς τίποτα του φαγήτου. Πώς ξέρετε, πώς ξέρετε είμαστε εδώ. Καλά, τώρα μην γίνεστε κουτός. Πώς παρακολουθεί? Μας παρακολουθεί. Πού μπορεί να είναι, πού. Ξέρω εγώ, εδώ, απέναντι. Εδώ. Απέναντι είναι μακριά. Πού να μας δει. Δεν είναι μακριά. Εξάλλου μπορεί να έχει κι άλλα. Λες. Αυτός είναι. Τον εβλέπεις εκεί, πήγε δίπλα. Εγώ δεν είδα τίποτα. Εγώ όμως είδα και θα γίνει χαμός. Για δώσε μου το όπλο εδώ πέρα. Δώσ' το. Εσείς, ένας πολιτισμένος, θα προβείτε στο έγκλημα. Ναι, εγώ ένας πολιτισμένος, θα προβώ στο έγκλημα. Είμαι πολιτισμένος, αλλά είμαι και κερατωμένος. Και είναι και αυτά τα μουστοκούλουρα που με έχουν τρελάνει τέλος πάντων. Ποια είναι στο κούλο? Αυτά εδώ. Ξέρετε τι κακό μου κάνουν εμένα αυτά τα μουστοκούλουρα. Ομολογώ δυνατόν να σας προκολουθήσω. Όταν σε ένα δωμάτιο υπάρχει μουστοκούλουρο, τρελαίνομαι. Πιάνει ένας πόθος και θέλω να τα καταβροχτήσω. Θέλετε να μουστοκούλουρο. Και να γίνω εγώ. Το ξυλιαστήριο θύματος συγκράτητη πόθο σας. Ευχαριστώ. Ηρεμήστε κυρία. Το μουστοκούλουρο πάει σε συνδυασμό μόνο με την αρετή μου. Εκείνη από ό,τι κατάλαβα δεν έχει ιδιαίτερο πρόβλημα πάντως με τη συνδυάσμο με άλλους ναι. Τώρα αυτό γιατί μου το θυμήσατε δηλαδή. Θέλετε να μου πείτε δηλαδή ότι καταφέρατε να το ξεχάσετε. Μήπως τελικά δεν σας έφερε εδώ για μένα όλη η αγάπη προς τη γυναίκα σας, αλλά ξεκάθαρα ο εγωισμό σας? Να ξέρατε πόσο χαμηλά έχω βάλει τον εγωισμό μου. Πόσο χαμηλά τον έχω ρίξει εγώ για την αρετή μου. Θέλετε να μου πείτε δηλαδή ότι υπάρχει έστω και ένας άντρας του πηγή, ο οποίος έχει πατήσει τον εγωισμό μου και μια γυναίκα? Και βέβαια υπάρχει. Και βέβαια. Πόσο χαμηλά τον έχω βάλει εγώ τον εγωισμό μου. Πόσο χαμηλά τον έχω ρίξει. Τι θα να πω? Κάποιος χτυπάει την πόρτα. Με παλτά! Να σας ζήσω. Ελάτε γρήγορα. Ύστερα σου λένε έχει εμπιστοσύνη. Όχι σε ποιον να έχω εμπιστοσύνη, σαν τον άδειο κομπάσο που θέλει να μου παραστήσει με το γκρουπ. Τόση ώρα το περιμένω να έρθει να φέρει τις πετσέτες και τα μπουρμπούζια και πουθενά. Λες κι άνοιξε η γη και το κατάφι. Να έρθουν δηλαδή άνθρωποι ξαναμένοι και να μην μπορούν να κάνουν ένα μπάνιο. Και αγάπα, τι έγινε? Ο Χριστός και η Παναγία. Αυτός ο άχρηστος. Για να έσπασε την κορνίζα. Είναι δυνατόν. Είναι εδώ να μας φυλάσει. Πάλι θα πέσει. Μα πώς το έπαθες, Τσέκο, πώς το έπαθα? Να έρθουνε ξαναμένοι λέει. Τόσο δρόμο θα κάνουν οι άνθρωποι. Θα κάνουνε και μπάνιο. Τι έτσι πράγμα και να πέσουν στο κρεβάτι. Και το πάνω άθικτο. Τσάπα και η περιγραφή που έκανα ούτε που καταδέχτηκαν από εδώ. Καλά, τώρα θα τους εντόφισαν το κρεβάτι άθικτο. Το πάνω θα υπολόγιζαν. Έπρεπε να το καταλάβω ότι ήταν παράνομο ζευγαράκι και όλο αυτό που μου ξεφούρλισε ήταν ένα παραμύθι. Αλλά τώρα θα πεις παράνομο ζευγαράκι. Γιατί να βουτυχτεί στην αμαρτία. Πάει για πόρτα στην παραλία. Κάτι τρέχει εδώ. Κάτι
Ζητάει με αποδείξεις. Γιατί σου λέει παράνομο ζευγάρι, γιατί να βουτηθεί στην αμαρτία. Πάει μόνο στην παραλία. Δεν κολλάει. Και ποιος της είπε αυτήν ότι όλα τα παράνομα ζευγάρια έχουν το μυαλό τους στο σεξ. Όλος ο κόσμος σου λέει. Όλος ο κόσμος λέει αυτό που σου συμφέρει. Όπως και εσείς θέλετε να πιστεύετε στην εκδοχή της ξενοδόχας. Μάλλον αντί να δείτε να πιστέψετε ότι η γυναίκα σας βρήκε όλα αυτά που της έλειπαν στον άντρα. Τίποτα δεν της έλειπε, κάτι μου. Τίποτα δεν της έλειπε. Κορώνα στο κεφάλι μου την είχα. Γι' αυτό κάνετε σεξ στα σατανικά σε εορτάς και τις επετείους. Μόνο το τελευταίο καιρό. Και γι' αυτό δεν έφταιγα εγώ. Και ποιος έφταιγε, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Καθόλου δεν μιλάτε. Καθόλου. Το ξέρετε κυρία μου πως από τότε που το δούνου του μπήκε στη ζωή μας και η χώρα μας κατάτησε το μαύρο πρόβατο της Ευρώπης. Εγώ έχασα τον ύπνο μου. Πολύ μου σημαντικό. Αλλά δεν πιάνω. Έχω βαρεθεί πια να δω πως για όλα τα κακά της χώρας φταίει κάποιος άλλος. Κόβονται συντάξεις, δεν το δίνω του. Κόβονται μισθοί, δεν το δίνω του. Κόβονται δικαιώματα, δεν το δίνω του. Δεν θα μου πείτε τώρα κύριε ότι και για την αδυναμία σας να εκπληρώσετε τα συλλογικά σας καθήκοντα φταίει κάποιος άλλος. Και όμως φταίει. Φταίει. Γιατί εγώ με το δούνου του δεν μπορούσα να αγοράσω εμπόρευμα. Δεν μπορούσα να πληρώσω τους εργαζομένους. Δεν μπορούσα να πάρω δάνειο. Πού να βρω χρόνο για... Καταλαβαίνετε τέλος πάντων. Καταλαβαίνετε ότι έχετε ο άντρας με τη γυναίκα σας και θα μας κάνουν τους ποτούς. Γρήγορα να το αγριστείτε. Μια κουβέντα είναι αυτή. Τι σας βρήκε σαν πιο χοντρό άνθρωπο? Σιγά το πράγμα, τι τον βρήκε? Το πολύ πολύ να είναι ένα απλό διάστρεμα. Τι διάστρεμα που πονάει. Το σπάσιμο και πάνω είναι. Αυτό που όλοι οι άντρες με το παραμικρό κάνετε σαν να σας έχει πέσει ο ουρανός στο κεφάλι. Και στο κεφάλι μας έπεσε και μας έκανε και καρούπαλο. Χτυπήσατε και στο κεφάλι. Όχι, αλλά από τη στιγμή που διάβηκα την ποτικοπαγίδα σας, όλα μπορώ να τα περιμένω. Μήπως υπάρχει κάποιος επίδεσμος να του δέσουμε το πόδι? Ναι, φυσικά που αναφέρω. Όχι, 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 μην παίρνετε σε κόπο. Κανένας κόπος. Όχι, όχι. Μα επιμένω, θα κατέβω εγώ μαζί σας. Νικηφόρα μου δεν σε πειράζει, Ναι, δηλαδή όχι. Ενώ θα αργήσεις. Να κατέβω έναν όροφο δεν νομίζω. Χρειάζεσαι κάτι? Ναι, θέλω να με βοηθήσει να πάω λίγο στο μπάνιο. Να σε βοηθήσω. Κυρία Κρυβή μου, πηγαίνετε εσείς και θα έφευγω αμέσως. Προτιμώ να περιμένω να ακούσω εντυπώσεις. Θα κάνω την ανάγκη μου. Στην ποτικοπαγίδα μου. Αυτό το είχα ξεχάσει. Γιατί να εμπιστευτώ την ποτικοπαγίδα σας δεν το συζητάω καν. Μήπως προτιμάτε να σας φέρω πάπια? Τι πάψια. Αυτό και να το συζητάω. Στα άλλα δωμάτια πώς είναι η τουαλέτα? Στους 10 μικρούς νέγρους, καταπληκτική. Ένας μικρός νέγρος με τα χέρια ανοιχτά. Νέγρος με τα χέρια ανοιχτά, δεν πεθαίνω καλύτερα. Στο άλλο δωμάτιο του Orient Express, το πολύ πολύ τουαλέτα, να αναπαριστά ένα τρένο. Θα το έκανα, λόγω διαστάσεων δεν τα καταφέραμε. Γι' αυτό πίστευα ότι ήταν καλύτερο να αναπαριστά μόνο την ατμομηχανή. Θα πάρω την ατμομηχανή. Φοβερή ιδέα. Αν σκεφτείτε ότι το καζανάκι έχει 20 σφυρίγματος τρένου. Πάλι καλά που δεν παράνε κανόνες. Βοήθησε με. Αχ, πάντως κρίμα που δεν θελήσατε να χρησιμοποιήσετε την ποτικοπαγίδα μου. Όπως βλέπετε, κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου για να ξεφύγω την ποτικοπαγίδα σας. Το θέμα είναι αν τελικά θα τα καταφέρετε. Εγώ αναρωτιέμαι. Αυτό εδώ μέσα τι είναι? Ξενοδοχείο, ξενοδοχείο δεν είναι. Δεν είναι ξενοδοχείο και σε λίγο θα έχουμε και θύματα. Ακούσε εκεί θράσος να ζητήσει την αρετή μου, να το πάει στο μπάνιο. Δώσε μου το όπλο εδώ πέρα. Όσα τελικά. Η ερωμένη του άντρα μου είναι σίγουρα η γυναίκα σας. Ναι, είναι σίγουρα η γυναίκα μου, αλλά δεν είναι σίγουρα ερωμένη του. Δώσε μου το όπλο, είπα. Αυτό δεν το θέλω, λοιπόν, κύριε. Το όπλο το θέλω. Και να μην γίνει ερωμένη του. Αυτό τρελό θα χαλάσει όλα. Νίκο! Μα πού βρέθηκε ξαφνικός όλος αυτός ο κόσμος? Να δεις που άλλαξαν το σενάριο και δεν μου το είπαν. Όλα κι όλα. Σαν πολλοί μας σεβόμαστε και θα μου λένε μετά ότι έπεσε έξω από τον υπολογισμό στις ταινίες και ότι δεν βγαίνουμε. Όπως κάνα και την προηγούμενη φορά. Και όταν παίξω εγώ στο μυστική του εγκινήτη, προσλαμβάνω την κάρτα σου. Εδώ είστε πουλάκια μου, Τι έχετε παιδάκια? Πάλι πάτε να μου τη φέρετε? Ό,τι ξέρεις ξέρω. Ή μάλλον ξέρουμε
με κάποια πράγματα, τα οποία μας έχουν μπερδέψει αρκετά. Και όχι μόνο αυτό, εδώ κινδυνεύει να αποκαλυφθεί το κόλπο και να βρεθούμε όλοι στη φυλακή. Στη φυλακή. Έμαθε η θεία στην κυρία με πονοτενία στο ξενοδοχείο της. Όχι βέβαια. Χτύπα ξύλο, από άλλο το περιμέναμε και από αλλού μας ήρθε. Τι εννοείς? Τον είδες αυτόν που έφυγε από εδώ τρέχοντας? Όχι. Μόνο την πλάτη του βασικά. Έτρεχε αυτός και ο πίσω του είχε μια γκόμενα. Ξέρεις ποιος ήταν? Αφού σου είπα είδα μόνο πλάτη. Ποιος ήταν? Ποιον είχαν μαγειρέψει για το φιστίκι το γεννήτη? Α, έναν που τρομάτισε να του κάνει κουμπί. Δεν καλά να πάτε και αυτό πουλήσατε. Ήθελες πολλά χρήματα και δεν τα είχαμε. Τι έπρεπε να κάνουμε? Όντως όχι να προσθέτεις έναν άγνωστο, αγνώστο να επιδώσει. Τελείωσε. Βέβαια αυτός ισχυρίζεται αντίθετο για να πιάσει τη γυναίκα και τον απατάρει. Εμένα πάντως αυτό μου φαίνεται λογικό. Σου φαίνεται... Του παρέψου. Σου φαίνεται λογικό ο συγκεκριμένος άνθρωπος που είχαν μαγειρέψει εξπέρι στο φιστίκι το γεννήτη να ξανάρθει φέτος για να πιάσει τη γυναίκα του που νομίζει τον απατάει, ενώ αυτή ξέρει ότι είχε πάρα πολλές ευκαιρίες να τα φορέσει, γιατί γι' αυτό κάθε και πετάει έναν όρκο που το παίζει εραστή. Λογικότατο. Όλοι οι άντρες όταν μαθαίνουν ότι πρόκειται να γίνουν κερατάδες τρελαίνονται. Ενώ όταν εσείς το κάνετε δεν τρέχει κάστανο. Φτάνει. Λοιπόν, τώρα τι κάνουμε. Εσύ Ρακλή, ναι. Θα πας κάτω να δεις τι γίνεται και θα έρθεις να μας πεις. Εμείς εντωμεταξύ μας έχουμε κάμερες και όλα τα ναρκωτικά στοιχεία και περιμένουμε να δούμε που θα πάει το πράγμα. Όπα. Να πάω εγώ εκεί έξω να μπλέξω και να βρείτε εσείς εδώ να ξεμπλέξετε. Ξεχάστε το. Εσείς γυρίζετε τις πονοτενίες, παγιδεύοντας την υποψία στους πολίτες και εσείς να μην τα βγάλετε τα παιδιά την τρύπα. Όσο για μένα, τσάτσο. Τι λέει, πίσω από την αρχή! Γλέντια. Εδώ γάτα με τέταλα. Ναι. Ετοιμάστε κλουβιά. Πολλά κλουβιά. Η μπάκα έπιασε πολλά ποντίκια. Γρήγορα, κρυφτείτε! Μα τι γίνεται τελείως πάνω σε αυτό το ξενοδοχείο? Ψυχομοιράς! Όπου πρέπει να έρχονται! Γρήγορα! Τι το θέλεις το όπλο του πιο νέο που δεν πάντα στόπα! Δεν έριξα, εγώ σου λέω! Τότε μάλλον θα βγήκαν τσάρια οι Τούρκοι στο Αιγαίο. Αυτούς πρέπει κάποιος να τους βάλει στη θέση τους μια μέρα. Στο Γεωργάκη θα πεις αυτά. Αλλά του να προλάβει και τους κακομοίρης. Το πρωί στις Βρυξέλλες, το μεσημέρι στο Καστρί. Το απόγευμα στο Καστελόνι να εξαγγείλει μέτρα. Μέτρα! Βάλανε κι άλλους πόρους! Ναι, τους κερατάδες. Φίλοι τους ανθρωπέμους. Άλλος! Αμάν και εδώ μέσα. Αμάν. Γρήγορα στο κρεβάτι. Ποιο κρεβάτι μπορεί να σου πει άλλο! Δεν θα έχουμε χρόνο. Κρύψου. Το αντέχω όλο αυτό. Δεν το αντέχω. Μα τι μια λαχτάρα στην άλλη πάμε εδώ μέσα. Τι το θέλατε και τον πυροβολισμό δηλαδή. Σας λέω πως ο πυροβολισμός δεν ήταν δικός μου. Αν μου το λέτε αυτό για να με καθησυχάσετε, μάταιος κόμπος. Δεν έξω σας έξω κάθε κρίστη. Μα αν δεν πρόκειται για κάποιο εφέ, τότε αυτό σημαίνει ότι... Το διδονέρισε και ποιος του στολάς. Και σίγουρα εδώ μέσα, γιατί από εδώ μέσα ακούστηκε ο πυροβολισμός. Δεν μιλάτε σοβαρά. Ακριβή ερατόκρη που δεν αστιεύεται ποτέ. Να αρχίσουμε να ανησυχούμε δηλαδή. Τι να αρχίσουμε. Τώρα να αρχίσουμε. Τώρα να έρχεσαι να μην είναι ήδη πολύ αργά. Πάντως είστε κοπανάκι του Μητσιάρη. Λογικός είμαι. Λογικός. Και όπως κάθε λογικός άνθρωπος, φοβάμαι τώρα που να πέφτουν γύρω μου μπαμ και μπουμ. Μόνο μπάμπου δεν είχαμε. Ναι, έτσι όπως το πάμε όμως και το μπουμ δεν θα αργήσει. Στοπ, σκάσε. Άσε να λαχταρίσω στο κουστί. Με πέτυχε. Σίγουροι πως δεν πρόκειται για κάποιο εφέ. Άλλοι περίγυρ να λένε σας είπα πως όχι. Πάμε να φύγουμε από εδώ μέσα, πάμε να φύγουμε. Θα φύγουμε, ηρέμησε. Θα φύγετε. Ούτε να το σκέφτεστε. Παρακαλώ. Λέω πως δεν θα φύγετε αν δεν καταλάβετε το τι συμβαίνει εδώ πέρα. Θα θέλαμε πάρα πολύ να μείνουμε. Αλλά η κατάσταση έχει αρχίσει να γίνεται πολύ επικίνδυνη. Ναι, αλλά αν φύγετε θα
για το οποίο ήρθαμε εδώ. Διαφορετικά θα χάσουμε τη μία και μοναδική ευκαιρία που έχουμε να... Πάτσα από μας επιτέλους! Όχι μία και μοναδική ευκαιρία, είστε νιώπατε, έχετε μια ζωή μπροστά σας. Μα αυτό είναι που δίνει την ευκαιρία, κυρία Κοντίνη. Γιατί, μάντεψες, αύριο δεν θα είμαστε, και αφού δεν θα είμαστε, δεν θα. Έτσι δεν είναι, αγάπη μου? Ναι, ναι. Μπράβο, αγάπη. Ας ψάξουμε λοιπόν τώρα να βρούμε από πού έρχεται ο πυροβολισμός. Μα γιατί να μην φωνάξουμε την αστυνομία? Αυτή είναι καθόλου αρμόδια να μας ψάξει. Την αστυνομία, καλά θέλει να κλείσει το ξενοδοχείο. Όχι, βέβαια, όχι, βέβαια. Αν έρθει εδώ η αστυνομία θα γίνει σκάνδαλο. Και αυτό δεν συμφέρει κανένα. Έτσι δεν είναι, αγάπη μου? Όχι, αγάπη. Σκάψε! Δεν θα μου χαλάσει το χαντήρι, τζουτζούκο μου. Τζουκό! Ρε που έβλεξα. Ο αγαπημένος μου είναι καθηγητής πανεπιστημίου. Και καταλαβαίνετε. Και θέλατε. Τι τις θες τις λεπτομέρειες, αγάπη μου, τι τις θες? Ευτός, οι λεπτομέρειες εξηγούν πολλά πράγματα. Λοιπόν, να ψάξουμε. Να δούμε το πιστόλα. Εγώ θα ψάξω δεξιά, εσείς αριστερά. Και ο κύριος Τσεκούρας στο μπάνιο. Γιατί όπως το μπάνιο? Πονάει το πόδι. Τόση ώρα όρθιος τρίστηκε. Τότε αγάπη μου κάτσε να το ξεκουράσεις λίγο, Άντρες, πεταμένα λεφτά. Άντε χάσου κουρούνα. Και κουρούνα. Τι έπαθες? Εγώ, τίποτα ακόμη. Αυτός όμως είναι νεκρός. Νεκρός! Ποιος είναι νεκρός? Αυτός εδώ. Ποιος είναι αυτός? Εμένα εδώ κάτω. Εμένα εδώ κάτω. Περιμένετε να δω. Ένας αστυνομικός! Ένας αστυνομικός νεκρός στο ξενοδοχείο. Τι πράγμα? Νεκρό πατσόνι! Πουλάκια μου! Για κοίτα έξω! Τι είναι αυτή? Οδύγια! Κοίτα έξω γρήγορα! Τώρα, τώρα! Μας είχες σε καψό. Μα τι γίνεται εδώ μέσα ρε παιδιά, ποιοι είναι όλοι αυτοί? Οι πιστολάδες, υποθέτω. Όχι, πιστολάδες, πες και στη θεία. Το χέρι μου στην ποδιά δεν το βάζω. Τι λέτε τώρα, θεία! Λέω ότι μπορώ να επιβιώσω μόνο τη συγγένεια και όχι τα περαιτέρω. Όσο για εσάς, δεν σας έχω ξαναδεί. Ποια όλοι υπάρχει πρώτη φορά! Και ποιούμα! Ύποπτο αυτό! Φυσικά, άγνωστη και κάτω από το κρεβάτι, αυτή είναι η δολοφόνη. Εμάς με δολοφόνους, ρε! Άδικο έχει, υπάρχουν στοιχεία, τα οποία και θα εξακριβώσουμε πάντα. Άλλωστε όπως θα έκανε ο αγαπητός Ηρακλής. Εγώ. Είσαι εσύ αγαπητός. Όταν απευθύνομαι στον αγαπητό Ηρακλή, ομιλώ πάντα για τον συνάδελφο Πουαρό, ο οποίος, ενώπιον εγκλήματος, θα είναι και της ταυτότητας των υπόπτων, θα έκανε τους ανάλογους συνειρμούς και θα έφτανε στη λύση του μυστηρίου. Μα τι λέτε, τρελαθήκατε? Έχουμε ένα νεκρό ανάμεσά μας και εμείς θα παίζουμε κλέφτες και αστυνόμους. Επιτέλους, είμαι κουτσός άνθρωπος. Δεν μπορώ να παίζω. Να παίξετε όμως, γιατί από το μέσα θα φύγει κανείς να δεν διαδευκαθεί ο φόνος πρώτα. Ρε παιδιά, εγώ ένα ρόλο ήρθα να κάνω. Δεν έχω και το πελά μου που πάνω. Πού να στάς να μας κάψεις! Είστε ηθοποιός. Είμαι. Έτσι εξηγείτε. Και γιατί παριστάνεις το κρούν? Ήθελε να μπει στο πετσί του ρόλου, τρομάρα του. Και εσείς ποιοι είστε? Όλα κι όλα. Είπα, το ξέρω δεν είναι δικό μου και ξέρω τι θα τις κάνω εγώ. Ποιοι είστε, πώς μπήκατε στο ξενοδοχείο μου, σας κυνηγάει η αστυνομία. Κανείς δεν μας κυνηγάει. Αντίθετα, εμείς κυνηγάμε. Έτσι δεν είναι, Λουίζα? Τώρα, είπατε κυνηγάτε. Και κυνηγάμε. Και πιάσαμε. Έτσι δεν είναι, Λουίζα? Και πιάσατε και πολύ ενδιαφέρον αυτό. Τι πιάσατε. Τι μας νοιάζει εμάς, τι έπιασε ο κύριος? Γιατί δεν σταματάμε εδώ αυτή την ανόητη συζήτηση να ξεπερδεύουμε? Είναι η πρώτη φορά που θα συμφωνήσω μαζί σας. Λοιπόν, για να μην σπαταλάμε χρόνο άσκοπα και μας βρωμίσει και το πτώμα, πέστε μου ποιοι είστε. Γιατί δεν ρωτάτε τον κύριο από εδώ και την κυρία από εδώ. Εκείνοι ξέρουν πολύ καλά ποιοι είμαστε. Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Λοιπόν, το θράσος σας δεν έχει όρια πια. Εσύ δεν μιλάς. Εγώ τι θα μπορούσα να πω, δεν σας γνωρίζω, ούτε εσάς ούτε την κυρία. Άκουστε, δεν μας γνωρίζεις κιόλας, Εξόψιος, μια που εδώ και 5 λεπτά βρίσκεστε στο οπτικό του πεδίο. Μόνο εξόψιος μας γνωρίζεις. Εσείς μόνο εξόψιος μας γνωρίζετε. Φυσικά, κύριε, πώς αλλιώς? Ήθελα να με γνωρίζεις και ξαναπείτε! Κύριε! Κάντε το μισθό, μια που η θέση μου δεν με επιτρέπει να σας βρίσω. Εμένα είπες, κύριε! Άκου να σου πω, κύρια! Κούρα, Σικούρα! Τώρα τι τις τέτοιες συστάσεις? τσεκούρα. Πού τσεκουλιάνα με αν εσύ είσαι η κυρία Τσεκούρα? Αυτή εδώ ποια είναι, μωρέ? Είπαμε κύριε, το ξενοδοχείο είναι δικό μου και τις ερωτήσεις θα τις κάνω εγώ. Τις ερωτήσεις θα τις κάνει
Όποιος έχει το όπλο! Στο δολοφόνο! Όχι και λαντάς, ρε! Σας τα πατάει η γυναίκα σας και το λέτε έτσι απλά. Με προκαλείς γιατί θα έχουμε θύματα! Και εσύ βρε πανάφλιε, πώς τόλμησες, ρε! Εγώ, πάμε να φύγουμε. Εσύ ειδικά δεν έχεις να πας πουθενά, ρε! Γιατί εγώ ειδικά? Είσαι ανήθικος! Είσαι και μυθός, ρε! Ποιος είναι μυθός, είστε εσείς μυθός. Σας παρακαλώ κύριε, πως τολμάτε να προσβάλλετε έτσι τον σύζυγό μου. Εδώ εσείς πηγάτε τον Ρουφίκονα δηλαδή! Και πόνο τον λένε. Άντε πάλι πηγάτε με αυτόν! Δεν μου λέτε κύριε, να πάει πολύ μακριά αυτή η βαλίτσα. Εδώ έχουμε νεκρό που ζητάει δικαίωση. Βρε, εδώ έχουμε ολόκληρη τάξη μικρομεσαίων που ζητάει δικαίωση. Και κανείς δεν νοιάζεται. Το ξέρετε κυρία μου πως από τότε. Έλεος! Έλεος πια μου! Παροπίκτητες είναι! Όχι καπίκια, πασάνωσε και πασαμαλακία, μας έπαιξες! Έχει δίκιο η κυρία. Λοιπόν, εφόσον επιμένετε να μην μας δίνετε τα στοιχεία σας, να σας αναφέρω ότι θεωρείστε υπαριθμό πρώτη ύποπτη για την δολοφονία του στην Νόμο. Εμείς, όπα εδώ, στο βαρέο του πράξη. Άκουσα να σας εξηγήσω. Αν ακούστηκε ο πυροβολισμός, εμείς δεν βρισκόμασταν στο δωμάτιο, ξέρετε. Σιγά το επιχείρημα, ούτε εμείς βρισκόμασταν εδώ όταν ακούστηκε ο πυροβολισμός. Επομένως, θα μπορούσε κι άλλιστα κάποιος να σας θεωρήσει υπαριθμό πρώτους όπλους. Φυσικά, πρώτη ύποπτη. Οπότε, μάλλον το επιχείρημά σας μόλις καταρρίφθηκε. Ναι, αν το πάρουμε έτσι. Κατά τρόπο συστρεβεί, αλλά πού τα έμαθες όλα αυτά? Δικηγόρος. Δικηγόρος. Τι δεν το ήξερες, θα έπρεπε. Όλοι οι σύζυγοι ξέρετε το επάγγελμα της σύζυγου τους. Όχι τώρα κουβέντα θα πιάσουμε. Λοιπόν, αφού είστε δικηγόρος, μπορείτε να μας βοηθήσετε να σωθούμε. Δεν γίνεται να φύγουμε από εδώ μέσα και να γλιτώσουμε όλη αυτή τη γελία διαδικασία. Βλέπετε, εμείς δεν έχουμε καμία ανάμειξη με όλο αυτό, κυρία μου. Ναι. Και ποιος θα σας πιστέψει, κύριε, εφόσον το δωμάτιο ανοίξει το όνομά σας. Μα τι λέτε. Μα κύριε, και συγγνώμη για το χαρακτηρισμό, είστε και γνωστή μούλα. Μα καλά έχει Αλτσχάιμερ. Το παίζει, όπως και η δικιά σου, χαμένος. Απαγορεύω τα πιστικά της συνεννοήσεις. Λοιπόν, επειδή τον έβλεπα έχουν αρχίσει να γίνονται γυλοβίδες, καθίστε όλοι κάτω και βάλετε αυτό στο στόμα σας. Γιατί? Για έφελεξη ακριβώς μετά θάνατον. Θεία, για τον Θεό! Όποιος επικαλείται το Θεό πρέπει να έχει πολύ καλή εξήγηση για τις αμαρτίες του. Θεία! Θεία, άκρη, κάτω κι εσύ. Κάτσε. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα να μετρηθούμε. 1, 2, 3, 7, 8 και ο νεκρός 9. Ένας φόνος υπερπαραγωγής στο ξενοδοχείο μου. Και όπου να είναι θα έρθουν οι κυπάτσι και πιάνουμε και τις 15. Μα ποιοι μπάτσι. Δεν είπαμε να το διευθετήσουμε μόνοι μας το θέμα χωρίς να έρθει η αστυνομία. Μην ανησυχείς, Χρυσό μου. Κανένας αστυνομικός δεν περνάει το κατόφλι του ξενοδοχείου, θα τον καλέσω εγώ πρώτα. Και αυτός εδώ τι είναι? Αυτός δεν πιάνεται, είναι νεκρός. Φρόντισε να μην γίνεις κι εσύ. Μάλιστα. Βλέπεις που φτάσαμε για χάρη σου. Ναι, βγάλει τη σκούφια σου και βάραμε. Τι σου λέει? Ανοησίες. Αν σας ξανακούσω να μιλάτε, καήκατε. Γιατί τι θα μας κάνετε? Εσάς ειδικά θα σας στείλω στο μπάνιο. Λοιπόν, για να σοβαρευτούμε, ξεκινάει η διαδικασία ταυτοποίησης και αρχίζουμε με εσάς πρώτα. Για να δω ταυτότητα. Γιατί με εμένα? Γιατί μπορεί να έχετε μιλήσει λιγότερο, όμως είμαι σίγουρη ότι ξέρετε τα περισσότερα. Λυπάμαι που σας στεναχωρήσω, κυρία μου. Αλλά η ταυτότητά μου δεν δείχνω ποτέ και σε κανέναν. Να δεις που κρύβει τα χρόνια της όλες το κάνουν. Εκτός και αν πρόκειται για την έκουσα εκεί. Το ίδιο συμβούλευα να κάνουν και οι υπόλοιποι. Κανένας μη αρμόδιος δεν έχει δικαίωμα να ζητήσει την αδίκη της αδελφάς σας. Δίκιο έχει. Το γλιτώσαμε το σκάνδαλο. Ώστε έτσι λοιπόν. Έτσι ακριβώς. Προσπαθείτε να κρύψετε τα στοιχεία. Βάζω στοίχημα ότι εσείς το φάνατε. Και χάρη που δεν πρόλαβα. Άντε πάλι με μένα. Επιτέλους κύριε, ποιος είστε? Γιατί δεν ρωτάτε την κυρία Τσεκούρα να σας απαντήσει. Εκείνη ξέρει πολύ καλά ποιος είναι. Πως και εσείς ξέρετε πολύ καλά ποια είναι η κυρία από εδώ. Ειλικρινά δεν την έχω ξαναδεί. Μη μου κάνεις εμένα την κόσκο. Γιατί να σε βάλω κάτω και να σε πατήσω, ρε! Γράφουν οι κάμερες. Την κάθε λεπτομέρεια. Μήπως να το γυρίσαμε σε κομμωδία που βλέπετε πολύ γέλιο. Αχ, αν είναι έτσι πρέπει να καλέσει ατάκες. Πάλι δεν αρχίσαμε. Δεν σου πω βρε να μην μιλάς. Αφού όλοι μιλάνε. Ναι, όμως εσύ θα την πληρώσεις. Γιατί? Γιατί πληγώνεις την τέχνη, αγόρι μου. Εξηγήστε μας τι συμβαίνει. Περσινά ξινά στα φίλια. Γνωρίζεστε, καλύτερα δεν γίνεται. Έτσι νόμιζα κι εγώ πριν ένα μήνα. Αλλά τελικά ανακάλυψα ότι επί 10 χρόνια γάμου δεν ήξερα ποιον είχα δίπλα μου. Γάμου! Τι γάμο. Θρησκευτικού και solidarity. Βλέπετε κύριε από εδώ, τότε είχε λεφτά. Πού το ξέρεις εσύ? Όλα τα ξέρω εγώ.
ξέρεις εσύ ότι πρώτον ο γάμος μου ήταν θρησκευτικός και δεύτερον πολύ δάπανος? Πρώτον, κάνεις μπάμπο μακριά από τις προσωπήσεις του παραδοσιακού τύπου. Επομένως, ο γάμος σου μόνο θρησκευτικός θα μπορούσε να είναι. Και δεύτερον, όλοι οι γάμοι στην Ελλάδα είναι πολύ δάπανοι. Έτσι, Έτσι ακριβώς. Σιγά το επιχείρημα. Στην Ελλάδα όλα είναι πολύ δάπανα, ακόμα και η αναπνοή. Γελή, κυρία. Για να δω ταυτότητα. Ταυτότητα δεν παίρνεις. Αν εγώ δεν δω τώρα μέσα στα ταυτότητα, σαν να σε κάνω και με τραγείς. Θεία! Έχεις δίκιο. Το βαλί είναι 60. Τάπα. Πάλι παρεκκλίνουμε και χάνουμε ώρα. Μα έχει δίκιο ο σύζυγός μου, τέλος πάντων. Είμαστε στο μήνα του μέλητος και τον σπαταλάμε με άσκοπες συζητήσεις. Βάλτε μια τάξη, γιατί μπορεί να έχουμε και εξωτερικές εισβολές όσο περνάει η ώρα. Έχετε δίκιο. Λοιπόν, εφόσον η πρώτη φάση ταυτοποίησης δεν προχωράει, θα περάσω στην αμέσως επόμενη. Στο λόγο της παρουσίας σας στο ξενοδοχείο μου. Θεία, εμείς σχετικά με αυτό, μήπως θα μπορούσαμε να αποχωρήσουμε? Και μου ξέρεις πολύ καλά το λόγο της δικής μας παρουσίας εδώ. Το ξέρω. Μα γιατί δεν μ' αρέσει αυτό. Θεία, πες μας κάνεις πλάκα, με νομίζεις μια ότι... Ότι κάτι δεν πάει καλά με εμάς. Κυρίες, τη δάση σου εσύ. Κυρίες και κύριοι, αστιεύουμε. Ο ανιψιός και η νηψιά μου από εδώ είναι υπεράνω υποσίες. Όχι λόγω συγγένειας, αυτό θα καθιστούσε την έρευνά μου μεροληπτική και θα ήταν προσβολή για την αείμνηστη αγάπη. Αλλά γιατί τα παιδιά από εδώ είναι καλλιτέχνες και σαν καλλιτέχνες είναι ευαίσθητες ψυχές και σίγουρα όχι επαγγελματικές. Ναι, θεία μου, και εσύ είσαι καλλιτεχνική ψυχή και όπου να είναι θα το ανακαλύψω η επικράτεια. Και ίσως πολύ πιο σύντομα από ό,τι πιστεύετε. Και εσύ, Ηρακλή, και εσύ απαλλάσσεσαι από κάθε υποψία. Λογικό, αφού και ο καλλιτέχνης δεν είμαι. Είχε χάρη που η ντομάτα έχει πάει 2,80 και δεν στη χαλαλίζω. Έτσι είναι οι καλλιτέχνες, μωρέ. Αν ήταν έτσι οι καλλιτέχνες, θα έχουμε στα χώρα παρά να σου στη τέχνη. Έσαι να στη χαρίζω λόγω βλακείας. Να καλά σου λέει. Σταμάτα κι εσύ, θέλει να ανοίξει το στόμα του και να γίνει όλη μιλήσουμε μέσα. Με προσβάλλετε επανειλημμένος και εγώ δεν τον εύχομαι. Θα φύγω. Λοιπόν, η Ανίσου να προστάλησε χωρίς λόγο. Θα μου στο κούλρο. Γιατί είσαι να βάζεις υποψίες. Όχι χωρίς λόγο. Που ατάλλαντο με ανεβάζετε, το οποίο την τέχνη με κατεβάζετε. Ούτε να σε προσμητερήσετε και επάθεια. Διαλυοποιήσω και με βάζω τις θεματικότητες και επανέρχομαι. Το λόγο της παρουσίας της κυρίας και του κυρίου Τσεκούρα το γνωρίζουμε επίσης. Και δεν τρέπεστε που το λέτε, να τους κρατάτε το φανάρι. Τσάτσα, τσάτσα. Τσάτσα η θεία. Θεία μου, σε είπε το τσα. Τσατσά! Μια ακριβή είναι το άκρη του έγχος και της ευημίας. Ακούστε κύριε, γιατί είστε που είστε πιο δύναμος κρίκος εδώ μέσα. Θα πάρω καμιά ράμπο και θα σφαντώσω το πτώμα. Που δεν είναι και παράλογο δηλαδή. Σταματήστε με αυτήν την ανοησία. Δεν έχω καμία σχέση με το πτώμα που υπάρχει εδώ. Έχω όμως σχέση με αυτό που θα υπάρξει. Ωραία, Νικό, έχεις κατατήσει κουραστικός. Αυτό που είναι άσπερο, τι τους απειλείς. Το δικό σου είναι άσπερο. Του αστυνόμου όμως. Πλάκα κάνω. Ποτέ δεν κάνω πλάκα με την τιμή μου, κυρία μου. Κυρίες και κύριοι, εντός ολίγου θα γίνει έγκλημα στη Γερό. Ούτε η προκήρυξη στις έφτασε και επισημαίνει. Κυρία μου, αν θέλετε να παραστήσετε την Αγκάθα, θα σας να πείτε του Μανουσάκη να σας κάνει ένα Σύρια. Και βουλώστε το. Μα αυτός δεν κάνει αστυνομικά. Γιατί, κάνε νηψιά σας. Τι είπε αυτή τώρα. Να βρούμε κανένα να φύγουμε. Λίζα δεν είναι ώρα ακόμη. Τι συμβαίνει εδώ πέρα. Πάλι ένα επεισόδιο. Πολλά επεισόδια έχασες, αλλά δεν είναι της παρούσης. Λάθος. Η παρούσα έφτασε για όλους μας. Και εσύ βρε πανάθλιε. Κάνε το σταυρό σου και να μην πας να διάβαστος ρε. Άντε πάλι με μένα. Τι σου έχω κάνει, άνθρωπε μου, και τα πάει όλο μαζί μου. Πηδάς τη γυναίκα μου ρε. Εγώ. Ποια είναι η γυναίκα σου. Κάνε τώρα πως δεν ξέρεις. Δεν ξέρει, Νίκο, δεν ξέρει. Πολύ καλά, δεν ήθελα να γίνουν έτσι τα πράγματα, αλλά αφού πήραμε αυτή την πορεία, θα το ακολουθήσω. Νικηφόρε μου, να σου συστήσω, βρε. Από εδώ άντρας μου, Νίκος Περδίκης. Άντρα σου. Τώρα εξηγείτε. Λέγονται πολύ τα πράγματα. Και πώς ακόμα. Μιλά σοβαρά. Είναι άντρα σου αυτός ο αιμοβόρος. Σιγά τον όμως θα έχει δράστη. Να τον ο Τζάκ Νίκος στη λάμψη είναι πίσω από αυτός. Ούλος το γιατί θα σε στείλω να βρεις την Αγκάθα. Πες το ότι δεν το ήξερα. Δεν ήξερες ότι είναι παντρεμένη. Δεν ήξερα ότι είναι παντρεμένη μαζί σου. Α, ήξερες ότι υπάρχει κερατάς. Αλλά δεν ήξερες ποιος είναι. Τα πεθάνεις εκδήλως. Ηρεμήστε κύριε Πέδικα. Περδίκης ρε. Παιδί, να σας εξηγήσω. Εγώ και Ερετή, δεν ποτέ τίποτα. Πες και σε Ερετή. Τζούκες είστε. Σκάσε και εσύ. Κατάλαβες. Ο τάλαντος εγώ. Εγώ κύριε μπορεί να μην είμαι καλός κάποιος που είμαι. Αλλά όταν παίζω σε τσόντα, οι επιδόσεις μου την πανταβάρε
από εδώ. Πρέπει να σταματήσουμε τις κασέτες. Ναι, αλλά πώς? Θα πρώτα να φύγουμε χωρίς να μας πάρουν είδηση. Όταν σε έβλεπε ο Κουσκούνης, θα σου έκανε κομματάκια. Μα τι κουσκούνεις εγώ, άκουσε τσόντα. Όχι εσύ. Εσύ. Που για να ανέβεις, να το ξανακρεμείς την παλιά πόλη. Και έλα. Τρελάθηκες τι λες του ανθρώπου. Τι αλήθεια λέω. Ο κύριος ξεφτύλιζε το αντρικό φύλλο. Τι είπες ρε μισολιξιά. Μικρό στο μάτι. Να σταματήσω. Θα πάω μέσα για νύπνο έγκλημα. Άμα θέλετε σας απαλλάσσω για σήμερα. Εσύ να θα δεις τα ραδικιανόποτα. Γιατί αφού δεν ήξερα ότι είναι γυναίκα σου, να. Τώρα που ξέρω, ούτε στο ίδιο δωμάτιο δεν θα είμαστε μαζί. Κυρίες, κύριοι, να μου επιτρέπετε εμένα. Ένα βήμα και θα σε κλαίει η μάνα σου, ρε! Δεν αφήνετε με εγώ τις απειλές και να μας εξηγήσει τώρα αυτά που ακούστηκαν εδώ μέσα για το όνομά σας. Τι να σας εξηγήσω, κυρία μου. Τι εξήγηση θέλει ένα κέρατο. Μου τα φοράει η γυναίκα μου. Όχι, μαζί μου να εξηγούμαστε. Τι, επειδή το αρνείσαι. Εδώ, κύριε, υπάρχουν αποδείξεις. Καλέ. Καλέ. Τι αποδείξεις. Τίποτα δεν υπάρχει γιατί τίποτα δεν έχει. Πες και εσύ, τι. Θα του πω, αν του πει αυτός γιατί έπαιξε στο φιστίκι του Αιγινίτη. Να τα καλά. Τι κάνουμε τώρα. Εγώ θα πάθω έφραγμα, εσύ αυτό σχεδίασε. Σήκω, σήκω. Βγήκε μια ώρα. Πηγαίνετε κάπου. Όχι, όχι, θεία μου. Απλά χρειαζόμαστε πηγόντως στο τουαλέτα. Και εσύ για τουαλέτα, Κι εγώ. Όταν τελειώσει η ανάρτηση. Μαμούνια! Το είπα. Τι είναι, ρε παιδιά, το φιστίκι και ο γυνήτη. Φόλα, όπως αποδείχτηκε. Εσύ σκιάσε! Ειλικρινά, δεν καταλαβαίνω τι με ρωτάς. Και εμένα ομολογώ αυτό το φιστίκι μου από το προσανατόλιση. Εγώ όμως ξέρω γιατί μιλάω. Και μιλάω και με στοιχεία. Λουίσα, δώσε μου το DVD. Έφτασε το τέλος μας. Σταμάτα την κάτσα και με στρώμα να φύγουμε. Εύκολο το έχεις. Τι θα σου δώσω. Το DVD. Ορίστε. Πάντως, να ξέρεις, εγώ δεν άντεξα να το κάνω από 5 λεπτά. Στο είπα ότι ήταν μάπα. Μα αυτός ήταν μάπα. Ώστε είδες μόνο 5 λεπτά, αλλά αρκούσαν για να αναγνωρίσεις τον άντρα της καλύτερης σου φίλης να επιδίδεται σε αχαλήνο το σεξ. Τον άντρα της καλύτερης σου φίλης. Μα έκανες κόμμα με την ερωμένη του άντρα σου. Άντε πάλι με μένα. Τι σου έχω κάνει, φραπέ μου, και μου φορτώνεις όποια γυναίκα βρίσκεται στο δωμάτιο. Εγώ στη φορτώνω. Εκείνη ήρθε εδώ και μου είπε ότι είναι η γυναίκα σου. Ότι την απατάς κατ' εξακολούθηση και κρατούσε το άλλο όπλο και ήθελε να σε σκοτώσει. Τέλειο, όσο πάει και μπερδεύει τη ιστορία. Τι χαίρεται η θεία σου. Δεν ξέρω, αλλά δεν μου άρεσε καθόλου. Παραφρονήσετε, κυρία. Από πού και ως που εσείς γυναίκα μου. Γιατί, η λίγη σου πέφτει. Κάθε άλλο. Αλλά τι είναι όλα αυτά. Πώς θέλετε να με σκοτώσετε. Αφού τη τα φοράς, βρε. Πώς τη τα φοράω, δεν τη γνωρίζω. Δεν σε γνωρίζει, λέει. Είπαμε το παίζει. Μάλλον εσύ το παίζεις. Λέγε ποια είσαι. Άκου να σου πω, Νικολάκη. Όχι να μου μιλάς έτσι επειδή μπήκαμε μισή ώρα στο δωμάτιο. Α, ο Νικολάκης έτσι κάνει. 5 λεπτά να μείνει με κάτι στο δωμάτιο, κάνει τα κατανόμαστα. Έτσι, Και κέρατας και δαλμένος. Δεν φτάνει που μου τα φόρεσες. Εγώ σου τα φόρεσα, εσύ μου τα φόρεσες. Εγώ που σου είχα κορώνα στο κεφάλι μου. Που τόσους μήνες παλεύω με το δούλου του και δεν σου λέω τίποτα για να μην σε στεναχωρήσω. Άντε, πάλι το δικό του μας έχεις πρίξει. Ώστε κορώνα στο κεφάλι σου, Μάλιστα, κυρία μου, κορώνα. Και όταν πηδιώσουν να μ' αυτή πάλι τώρα να μην έχεις. Με μένα όχι, για το Θεό. Γιατί δεν κόσμασε. Εγώ δεν νιώσω πολύ το σκέφτομαι. Όταν λέω μ' αυτή, εννοώ μ' αυτή. Κάτσε με. Ποια είναι αυτή. Τζούλια, τι είναι αυτά που ακούω. Ψέματα, θεία μου, ψέματα. Το λέω κι εγώ. Η Τζούλια μου είναι πιστή. Στενοπάτι, όπως και εσείς άλλωστε. Βαριά κατηγορία, έχετε αποδείξεις. Πολλές, κύριε ακριβή μου. Ο σύζυγός της και ανιψιάς της είναι μεγάλη απάτη. Όχι για πάτη. Μεγάλη απάτη. Τελικά υπάρχει κάποιος σε αυτό το δωμάτιο που να λέει την αλήθεια ακόμα και αγάπη να μπερδευόταν μαζί σας. Λοιπόν, δεν τη θυμάσαι. Μα πώς να τη θυμάμαι αφού δεν την έχω ξαναδεί. Ούτε εγώ τον θυμάμαι. Πες και εσύ, ρε Ηρακλή. Α, ναι, όταν γυρίζετε την ταινία που σε είδα που σε ξέρω και τώρα Πες και εσύ, Ηρακλή. και ξέρεις γιατί δεν θα πω. Γιατί εδώ μέσα πρόκειται να πέσει πολύ ξύλο και να μην τα φάω. Έστω το φας έτσι κι αλλιώς. Μα τι κάνετε, εγώ δεν έκανα τίποτα. Για να μην κάνεις. Λοιπόν, εξηγήστε μου ποια είναι η κατηγορία για να διεξάγω την ανάλογη έρευνα. Αμάν, ρε θεία, με αυτές τις έρευνες δεν γυρίσουμε στην αμυντική ταινία. Έτσι νομίζεις εσύ. Λοιπόν, πότε εσύ και ο άντρας της κυρίας Τσεκούρας βγάλατε τα μάτια σας. Παιδίκι, το τσεκούρα είναι καμουφλάζ. Σωστά, με τον κύριο Τσεκούρα δεν υπάρχει, Στεφάνη. Τίποτα δεν υπάρχει. Θα μπροστά η τάξη, να ξαναπενταχτείτε. Μα να μην υπερασπιστώ τη θέση μου. Όταν θα έρθει η σειρά σας, γιατί θα έρθει. Λοιπόν, πότε εσύ και αυτός βγάλατε τα μάτια σας. Ποτέ. Μα
τι συμβαίνει εδώ πέρα, γιατί πετάγονται τις απορδές. Θέλετε να με κάνετε να χάσω την παροιμιότητα και φαϊότητα που με χαρακτηρίζει. Λέγε! Μα τι να πω. Μα τι να πεις. Σε απάντησε. Με απάντησε, κύριε ακριβή μου, με απάντησε μέσα σε αυτό το δωμάτιο. Μα τι λες τώρα, εγώ πρώτη φορά έρχομαι εδώ. Ώστε επιμένεις. Πολύ καλά. Πάμε, Νικηφόρε μου. Ένα βήμα. Το επέδωσα. Άρετη μου, ειλικρινά, δεν καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνω. Εσύ δεν μιλάς. Άστο δε θεία, μην επιμένεις. Λέγε εσύ. Εγώ δεν πήγα μαζί του. Μόνο αυτό που έλεγα. Εσύ ξέρεις. Α, όλοι ξέρουν. Εγώ όχι. Εγώ όμως ξέρω. Και αφού ξέρω εγώ, θα τα πω πως ακριβώς τα γνωρίζω. Με απάντησες, Νίκο. Με απάντησες ακριβώς πριν 6 μήνες μέσα σε αυτό το δωμάτιο. Μ' αυτή την ο Θεός να την κάνει, κυρία. Όχι μόνο με απάντησες, αλλά το βιντεοσκοπήσατε κιόλας. Εγώ δεν καταλαβαίνω τι λες τώρα. Και όχι μόνο το βιντεοσκοπήσατε, αλλά το βγάλατε και σε DVD και το πουλάγατε για ένα τηλεφίλιο. Ορίστε και το πιστήριο του εγκλήματος. Και τώρα επιτέλους θα πούν τα πράγματα σε μια σειρά. Το φιστίκι του Αιγινήθη, η μεγάλη επιτυχία της Τζούλιας Αλεξάνδερ και του Big Nick, σε σκηνοθεσία Αλέξανδρου Κανάγια. Για δώστε μου, γιατί κάτι αρχίζω και καταλαβαίνω. Θεία, να σου... Ώστε Τζούλια Αλεξάνδερ και Big Nick, Ειλικρινά δεν έχω ιδέα. Ιδέα δεν έχεις. Αλλά η πόζα. Να έχεις και τα προσόντα να πεις, αλλά εσύ, πλαμάρα σου. Με προσβάλλετε. Γιατί να κάνω κάτι που έχει φροντίσει γι' αυτό προσωπικά η μητέρα φύση. Εξηγήστε μας τι συμβαίνει. Συμβαίνει ότι ο άντρας μου με απάτησε με την ανιψιά σας από εκεί μέσα σε αυτό το δωμάτιο. Δεν το θυμάσαι. Μα πώς να την θυμάμαι, δεν έχω έρθει ποτέ ξανά εδώ, δεν θυμάμαι ούτε το δωμάτιο, ούτε την αλήθεια. Αλλά το δωμάτιο είναι φυσικό να το θυμάσαι και ένα μήνα που έκανα την αλλαγή στη διακόσμηση. Όσο για την ανιψιά σας, η λεγόμενη φορούσε τότε κόκκινη καρέ περούκα. Κόκκινη καρέ είπες. Κόκκινη καρέ είπα. Θυμήθηκες ή επιμένεις ότι δεν με απάτησες. Εντάξει, σε απάντησα. Αλλά ήταν μόνο μια φορά. Και δεν έφυγα εγώ. Τα χρέη στο μαγαζί έτρεχα. Δεν μπορούσα να αγοράσω επώνυμα. Το χρηματιστήριο είχε πέσει. Δεν άντεχα άλλο. Τα χρέη μου έσφυγαν το λαιμό. Και απ' την άλλη, να καταβάλω υπεράνθρωπες προσπάθειες για να μην μάθεις τίποτα και στεναχωρηθείς. Η στεναχώρια, Νίκο, είναι μια κατάσταση που πρέπει να μοιράζονται οι σύζυγοι. Όχι εμείς. Θυμάσαι τι σου είχα πει όταν παντρευτήκαμε. Ότι δεν θα σε στεναχωρήσω ποτέ. Και πέτυχες ακριβώς το αντίθετο. Έτσι είναι τα αντρικά μυαλά. Σαν το κουνουπίδι, όπως και το μαγείρα ξυλομάει. Δεν ήξερα τίποτα. Τι σημασία έχει, βρε Νίκο. Αρκεί που με κράτησες μακριά από τις στεναχώριες σου και στη συνέχεια με απάτησες. Πώς μπόρεσες να μου το κάνεις αυτό. Άντρας δεν είναι, όλοι τα ίδια κάνουν. Αλλά εγώ πίστευα ότι ο δικός μου άντρας είναι διαφορετικός. Μόνοι οι άντρες που είναι διαφορετικοί είναι γκέι. Αφήστε τους αφορισμούς. Υπάρχουν άντρες ή διαφορετικοί που δεν θέλουν να πατήσουν τη γυναίκα τους και την έχουν κορώνα στο κεφάλι τους. Ναι. Η κατηγορία στην οποία βάζει το δεδομένο δεν ανήκεται. Ανήκω. 10 χρόνια γάμου ούτε γύρισα να κοιτάξω τη γυναίκα. Ναι, φρόντισες να περάσεις κατευθείαν στην πράξη. Δεν έφταιγα εγώ, σου λέω, δεν έφταιγα εγώ. Αυτή με πάρεσε. Μιλήστε κι εσείς. Θα μιλήσεις, θα το κάνετε, εσείς δεν έχετε πραγματικά καμία διάθεση. Πολύ ευγενικό εκ μέρους σας να του παρέχετε ηθική απαλλαγή. Όμως αν δεν ήθελε, δεν θα το έκανε. Αν μην το λες πίσω μου, ξέρεις πόσες φορές εγώ δεν ήθελα και είχε χάρη συγχωρεμένη γυνιότητα. Και να είσαι τα λιμόνι. Όλες τα ίδια κάνουν. Δεν θα μας πείτε τώρα ότι σας αναγκάζουμε κιόλας. Εσένα ποιος σου μίλησε. Αγανάκτησα κυρία Ροφίλη μου. Ένα τόκριτο. Μάλιστα κύριε, μας αναγκάζετε. Πολλές φορές μας αναγκάζετε. Ώστε έτσι, 10 χρόνια που είμαστε παντρεμένοι, σε ανάγκαζα να κοιμηθείς μαζί μου. Μερικές φορές. Το ακούσατε όλοι. Με κατηγορεί για σεξουαλική παρενόχληση και για βιασμό. Ότι δεν σ' ακούς. Αλλά βέβαια τώρα που την έπιασα να μου τα φοράει, που πετάει το μπαλάκι για να την καθαρεί. Τι είναι καθαρή. Σε βρώμησε αυτός. Για να σου πω, επειδή εσύ δεν μπορεί να κρατήσεις τη γυναίκα σου, δεν σου φταίνουν όλοι οι άλλοι. Τι με τα κάνω. Για το Έχει δίκιο ο Νικηφόρος. Εσύ δεν ήσουν ικανός να με κρατήσεις. Εγώ που σου είχα κορώνα. Και πάλι σου όλο έχει στην καρδιά σου. Αν μ' αγαπούσες, Νίκο, δεν θα μ' απατούσες με την πρώτη τυχούσα. Όχι και πρώτη τυχούσα, What's up, Τζούλια Αλεξάνδερ. Εσύ και δεν με βρεις καλή δικαιολογία γιατί έρχεται η σειρά σου. Και το DVD πώς σου... Μέσα στα χέρια σας. Αυτή με παρέσυρε. Δεν με νοιάζει το DVD, αλλά αυτή με παρέσυρε. Εσύ καλά θα κάνεις να αναλάβεις τις ευθύνες σου και να παραδεχτείς το λάθος σου. Εντάξει, το παραδέχομαι. Το παραδέχομαι. Αλλά εσύ πώς το έμαθες. Εγώ της το πω. Εσύ. Εγώ, ναι.
Βουγιοτόπου. Ως εσύ Βούγια, είπε αυτό. Για συνεχίστε. Οκ. Τέλος πάντων, έφτασα αργά, ήμουν κουρασμένη και ήθελα να ανεβάσω και τα νούμερα της Καλομήρας να πήγαινε Τζαπάν. Βρε Θεότυπο, πήγες και με την Καλομήρα. Τώρα ποιος δεν καταλαβαίνει τι ακούν τα φτιάχνα εδώ μέσα. Αχ, να λείπω και παρεμβολές και για ολοκληρώστε. Αυτός ήρθα κι εγώ. Και το γύρισα στο παιδί. Ξέρετε κανάλι μου αισθησιακό περιεχόμενο. Τώρα ποιος αποδεικνύεται ότι δεν μπορεί να κρατήσει τη γυναίκα του. Βρε, δεν είναι γυναίκα μου. Και για συνεχίστε. Τέλος πάντων, για να τελειώνουμε. Έπαιζα σε μια ταινία, οποία ήρθε από εδώ, επειδή δεν ήταν σε όρια με τον κύριο. Καταλαβαίνετε το δράμα μου. Μέχρι την Ιαπωνία έφτασε τα κέρατά μου. Και το DVD πώς έπεσε στα χέρια σας? Απλούστατα το πρωί, το ζήτησα από την Εσπισιόν, που το βρήκα και το αγόρασα. Ώστε αυτή αγόρασε το ένα και μοναδικό DVD. Από εδώ και πέρα καταλαβαίνετε τη συνέχεια. Εγώ έμαθα τι έγινε, έβαλα ένα detective να ψάξει πώς και πού ήταν το ξενοδοχείο και έτσι έφτασα ως εδώ. Δεν το πιστεύω το ρεζιλίκι μου. Μήπως το πίστευα εγώ, βρε! Ο άντρας μου, ο δικός μου άντρας να με πατάει κατά αυτόν τον τρόπο. Τρελάθηκα. Σκέφτηκα να αυτοκτονήσω. Από κάτω τα δόντια τη γλίτωσα. Αλλά ύστερα είπα, όχι, δεν θα πεθάνω εγώ για τα μούτρα του. Και έτσι αποφάσισα να το πληρώσω με το ίδιο νόμισμα. Με τη βοήθεια της Λουίζας, οργάνωσα την εκδίκησή μου. Βρήκα και τον Νικηφόρο, ο οποίος από καιρός ενημερώνω ότι με φλέρταρε, αλλά εγώ δεν ενέργησα. Εσύ θα πεθάνεις, ρε. Μα γιατί στο κάτω-κάτω το φλέο δεν απαγορεύεται. Άλλωστε, ήταν τόσο γλυκούλης. Δεν μου τη γλιτώνεις. Δεν μου τη γλιτώνεις. Γιατί, επειδή μου γλυκώνεις, ας ήσουν κι εσύ. Πείτε, γιατί αυτός ξέρει πώς να αφαιθεί σε μια γυναίκα, ξέρει τι χρειάζεται. Και σε τι να κάνεις τον παλικαρά με ένα κουτσό άνθρωπο, καλά θα κάνεις το σοβαρευτής. Ξέρεις, αλλά εγώ αυτόν θα τον παζώσω. Και θα τη χάσεις μια για πάντα. Αρετή μου, πάμε κάπου δυο μας να μιλήσουμε. Ό,τι έχουμε να πούμε, θα το πούμε μόνο μέσω δικηγόρου. Εννοείς ότι... Αυτό που κατάλαβες, θέλω διαζύγιο. Άρα τι, είπαμε να το τιμωρήσεις, αλλά μην το φτάνεις στα άκρα, όχι διαζύγιο. Αρετή, ξανασκέψου το. Αν ήταν με το πρώτο στραβοπάτημα να χωρίζουν τα ζευγάρια, σήμερα κανείς δεν θα ήταν παντρεμένος. Δικηγόρε, μην ανακατεύεσαι. Μα δεν μπορώ να μείνω αμέτωχος στο κάτω-κάτω. Δεν θέλω να βοηθήσω εξαιτίας μου. Εξαιτίας σου, ώστε ότι παραδέχεσαι ότι τήρησες τη γυναίκα μου, ναι! Αχ, ή θα ανοίξεις τα αυτιά σου να ακούς τι λέμε το πέρι, θα σε στείλω αδιάβαστο άνθρωπος να βοηθήσετε. Δεν θέλω καμία βοήθεια από αυτόν εδώ. Είσαι άξιος της μοίρας σου. Μόνο που δεν το έχει καταλάβει ακόμα. Τώρα που εγώ και ο Νίκος τελειώσαμε, πρέπει να λύσουμε και το ζήτημα του DVD. Θεία, να σου εξηγήσουμε. Εμείς Δεν. Πάμε κάπου δυο μας να μιλήσουμε, να τα βρούμε. Από εδώ και πέρα σου είπα, ό,τι έχουμε να πούμε θα το πούμε μόνο μέσω δικηγόρου. Κυρία Ακριβή, μήπως μπορείτε να μου καλέσετε ένα ταξί για αεροδρόμιο? φυσικά, αλλά γιατί? Επιστρέφω Αθήνα. Καλέστε με ένα ταξί, σας παρακαλώ. Μα τι Και ταξί? ετοιμάστε το λογαριασμό. Τι ταξί έχω νοικιάσει αυτοκίνητο κάτω. Από σήμερα να νοικιάζεις μόνο σου αυτοκίνητα. Φορέ, λυπάμαι πάρα πολύ για όλη την ταλαιπωρία, αλλά ήθελα τόσο πολύ να τον εκδικηθώ που δεν σκέφτηκα τις παράπλευρες απώλειες. Καταλαβαίνω. Θα με συγχωρέσεις άραγε ποτέ? Θα σε συγχωρέσω. Αρκεί να με υποσχεθείς να περάσουμε μαζί το επόμενο Σαββατοκύριακο στο πρώτο νεκροταφείο. Γιατί εσύ εκεί θα είσαι, ρε! Αμάτια με αυτές τις γελατσιαπηλές. Αν είναι να το σκοτώσεις κάτω να τελειώνουμε. Μα τι λέτε, κύριε μου, τον προτρέπετε να με σκοτώσει. Το προτρέχω να τελειώνουμε γιατί έχουμε να λύσουμε το θέμα της ανιψιάς μου και να βρούμε και τον δολοφόνο. Έχουμε και ένα τόμα να βολέψουμε τέλος πάντων. Φυσικά, τώρα που εγώ και ο Νίκος τελειώσαμε, ας λύσουμε επιτέλους και αυτό το DVD. Και τώρα η σειρά σας. Θεία, να σου εξηγήσουμε. Εμείς τίποτα δεν. Δεν ξέρουμε τίποτα, Και για πείτε μου, τι συμβαίνει εδώ πέρα? Ξέρουν τίποτα, δεν ξέρουν τίποτα. Για όλες ήρθες όμως! Εγώ δεν έκανα τίποτα! Έλα πως εσύ είσαι πιο κοντά. Λοιπόν, θέλω να σας ανακοινώσω ότι
καμία όρεξη να ακούω και τα δικά σας οικογενειακά προβλήματα. Γι' αυτό αν είναι, να πετάξουμε το πτώμα στη θάλασσα. Να μας φάνει κι αυτός κάπου χρήσιμος, που τόση ώρα με έχει ταράξει η υγρασία. Δεν θα πετάξει στη θάλασσα. Παναγία! Τρελάθηκα, τρελάθηκα! Τι παίζει εδώ, θεία? Να σας συστήσω το νεβάκι μου. Λέω μαραγωνιαστικό. Άκουσε ότι έχεις ένα μαραγωνιαστής. Φυσικά. Τώρα νηψιός και νηψιά που θα μας δώσουν εκεί ποσοστά. Είπαμε, εμείς δεν έχουμε φράγκο. Καλά που θα μας γύρισατε να πέσει ένα κουμπί. Ευάγγελε. Πάμε, αλλά μετά από όσο έχω ακούσει, οφείλω να σας πω ότι πάτε μέσα για κακούργημα. Σε παρακαλώ, σώσε μας. Σώσε μας! Τι δικό μου! Να αναλάβεις την υπεράσπισή μας, δικηγόρος δεν είσαι. Εγώ. Πάνω από την δασκάλου. Γενικώς είμαι κομμάτρια. Η δική μου οικογένεια. Ώστε κι εσύ ήσουν στον κόλπο. Κι εγώ. Δεν είναι γυναίκα σου τελικά. Όσο εμείς τι είμαστε στην Πεθέλη. Μπράβο, μπράβο, τα ήξερες όλα. Και για τον νεκρό δεν είχες ιδέα. Φυσικά και τα ήξερα όλα. Είχα ιδέα και για τον νεκρό. Υπήρχε πιθανότητα να υπάρχει ένας νεκρός αστυνομικός και να μην ήξερα εγώ τι γινόταν και να μην καλέσω την αστυνομία, αλλά να υφίσταμαι ανάκριση από την διευθύντρια. Μπράβο, μπράβο, συνωμοσία. Μπράβο, συνωμοσία! Και εγώ τι δεν ήξερα τίποτα από αυτά. Και όταν ανοίξεις το στόμα σου δεν ξέρεις τι λες. Όπα, όπα, ήσουν και εσύ μέσα στον κόλπο. Αναγκαστικά. Βλέπετε ο Ευάγγελος από εδώ. Είναι εξάρτητος. Γιατί Ευάγγελα. Έλα ρε κύριε. Και την ημέρα που τον είπα σε κρυφά η κυρία Αγγλίνη στο ξενοδοχείο, έτυχε να πέσουν πάνω. Και έτσι με έπεισα να συμμετέχω. Ζούλια, κράτα! Κράτα με, βρε! Τι είναι, αν σαν είσαι διαβημένο να φτύσεις! Άρχισα να κάνεις εσύ ταινία να με πεις εσύ. Και τώρα εσείς, τι καστικό τυφώνα ήταν αυτός, στο γενικό του ρόλο δεν έπρεπε να με στείλετε. Έπρεπε να είναι πιστική. Μια στιγμή, βρε παιδιά, γιατί εγώ θα τρελαθώ. Αφού νωρίτερα του έπιασε το χέρι και δεν είχε σφιγμό. Εντάξει, μπορεί να ήμουν τρελαμένος, αλλά κάποια πράγματα δεν κρύβονται. Εκτός αν είσαι Παγκύρης. Παγκύρης εγώ. Ο Ευάγγελος φυσικά. Στο στρατό συμμετείχα σε μια ειρηνευτική δύναμη στο Αφγανιστάν. Εκεί γνώρισα έναν τόπο, ο οποίος με μίλησε σε τέτοιο. Και έτσι μπορώ να πάσα στιγμή να προσποιηθώ τον νεκρό. Γιατί να το προσπίθεις, γιατί θα σε βοηθήσω Ωραία, εγώ! θα σε και το Θεό. Κι άμα εγώ πεθάνω να μου γράψεις. Τι έννοες? Κατά το φόνο. Και το όπλο άσπερο. Και τώρα που όλα ξεκαθάρισαν επιτέλους, εμάς τους δύο θα μας συγχωρέσει. Εννοείς ότι θα με συγχωρέσεις? Σε συγχωρώ. 10 χρόνια γάμου δεν τα πετά κανείς έτσι απλά. Έτσι κι αλλιώς εσύ πήρες το μαθημά σου και εγώ είχα την ευκαιρία να ακούσω 2-3 γλυκόλογα από τον Νικηφόρο που έχει τόσο ανάγκη. Και τώρα που είπατε γλυκόλογα. Αυτά μου στο κούλρα, τι ρόλο βαράγανε. Σαν να με τρελάνε πια, δεν αντεβάλλω. Το παθαίνετε αυτό με όλα τα κουλούρια ή ειδικά με τα μουστοκούλουρα? Ξέρετε, για μας τα μουστοκούλουρα είναι κάτι σαν αφροδισιακό. Βλέποντας τα ο Νίκος θα πίστευω ότι είχα έρθει εδώ μαζί σου αποφασισμένη να κάνω έρωτα. Πάντα εγώ πριν κάνω έρωτα τρώω και ένα μουστοκούλουρο. Αυτό πάντως με το μουστοκούλουρα, ξέρετε, στον αφροδισιακό δεν είναι πολύ φυσιολογικό. Να το προσέξετε λιγάκι. Έννοια σου εσύ και είναι δοκιμασμένο. Ω, Πάμε. Σου υπόσχομαι ότι δεν θα σε στεναχωρήσω ποτέ ξανά, αλλά δεν θα σου κρατάω μυστικά. Θα στα λέω όλα. Αφού μου το υπόσχεσαι, τότε και εγώ θα σου υποσχεθώ ότι κάθε βράδυ θα σε κάνω να ξυπνάς το δουλειά. Πηγαίνουμε. Όσο πιο γρήγορα γίνεται. Πάμε. Και πες μου για ένα γλυκόλογο και σάλικο. άσας, προτιμώ να το μένα. Λούζα, Τι! Ήρθα που ήρθα μέχρι να μου κοίταξε και εγώ κάτι. Δεν σε ενοχλεί που είμαι παντρεμένος. Γιατί εσένα δεν απλή που είμαι παντρεμένη. Κύλησε ο Τέτζερης και βρήκε το καπάκι. Καβά κι εγώ. Τρελαίνομαι να είμαι από πάνω. Τώρα κάνω. Πολλά. Τότε μ' αρέσει να είσαι από πάνω. Κυρία, ρεκούσα μου ένα δωμάτιο και γρήγορα. Εδώ γρήγορα. 10 πικρινέδροι, Orient Express. Orient Express, Το δωμάτιο είναι έτοιμο και σας περιμένει. Δεύτερη πόρτα αριστερά. Ετοιμάσου να σε ταξιδέψω. Τι κάνεις το πόδι σου! Ποιο πόδι, τώρα πάμε. Κάποιος δεν χρειάζεται προδυσιακά για να πάρει μπροστά. Το θα κάνω την τσάπα μου. Έξερε, Δεν μπορεί να περιμένει. Λοιπόν, κάποιος δεν χρειάζεται προδυσιακά για να πάρει μπροστά. Το είχα καταλάβει, γι' αυτό αναγκάστηκα να το κουτσάνω, μήπως και του κόψω λίγο τη φόρα. Εσύ το κούτσαρες. Εγώ, όσο και αν είχα αποφασίσει ότι ήθελα να σε απατήσω, σ' αγαπάω πάρα πολύ για να το κάνω. Πηγαίνουμε.
ναι, εγώ και ο Νίκος πρέπει να ξεχάσουμε πια τις παγίδες. Καλό Στο βράδυ, καλό, λοιπόν. Καληνύχτα. Ναι, υπάρχει. Εσύ είσαι εδώ. Όχι. Κάποιος ήρθε. Μα γιατί δεν ακούσα αυτούλη, αυτό χάλασε το κουδούνι. Θα τα ακούσουμε. Περάστε, κυρία Τσεκούρα. Ποια? Ποια? Η κυρία Τσεκούρα από εδώ. Βγήκε στη ρεσεψιόν, δεν βρήκε κανένα. Ούτε στη ρεσεψιόν, ούτε στους υπόλοιπους χώρους υποδοχής. Και αυτός εδώ αναζητώντας κάποιον άνθρωπο, άλλους Διογέννη. Και τι θέλει ο Διογέννης, η κυρία. Τσεκούρα. Δανάη Τσεκούρα. Δεν γνωρίζετε το όνομά μου. Ειδικός ή γενικός. Ειδικός. Ειδικός όχι. Και τότε γιατί αντιδράσετε με τόση ένταση όταν το ακούσατε. Α, λέτε για το πια. Ναι, γιατί εμείς στη Ρόδο έτσι αντιδρούμε όταν ακούμε ένα σπάνιο όνομα. Γιατί όσο να το κάνεις, το όνομα Τσεκούρα δεν μπορεί φοριέται στα μέρη μας. Ναι, ναι, όταν τσαμπήκαν δεν μας έκανε τόση εντύπωση. Πήγαινε να πει στο χώρο να εξαφανιστεί και να εξαφανίσει κάτι. Για να παρουσιάζεται εδώ, Εσείς όμως βλέπετε, μας εντυπωσιάσατε και με το όνομά σας, αλλά φυσικά και με την εμφάνισή σας. Επιτρέψτε να σας ζητώ. Πάλι Επισόδιο της δικής μου. και χιούμορ. Τόσα πολλά πράγματα σε μια ιδέα. Μα τι συμβαίνει εδώ, Ευάγγελε. Εσύ άστον, ξέρει τι κάνει. Επειδή δεν ξέρω κι εγώ. Ευάγγελε. Καλά σου λέει, δεν είναι ώρα για ζήλες. Πάντα είναι ώρα για ζήλιες. Μήπως θέλετε να μας πείτε το λόγο της επίσκεψής σας στο ξενοδοχείο μου. Η κυρία Τσεκούρα ψάχνει τον άντρα της. Αλήθεια είναι. Ναι, ξέρω ότι βρίσκεται στη Ρόδο μαζί με την ερωμένη. Ώστε εδώ είναι. Πού είναι, πού τον έχετε. Όχι, όχι, όχι. Εμείς είπαμε όχοχο. Γιατί συμπάσχουμε μαζί σας. Αφήστε που έχουμε υπάρξει και όλοι κερατωμένοι. Α, μια φορά να το φας στο κέρατο, το θυμάστε για μια ζωή. Και ψεύδεστε και ξέρετε να κρυφτείτε. Πού είναι. Αχ, πλέξαμε. Ηρεμήστε, θα βρούμε λύση. Δεν είναι μέσα. Φυσικά και δεν είναι μέσα, γιατί πρώτον δεν γνωρίζουμε το σύζυγό σας και δεύτερον δεν υπάρχει κανένας λόγος να σας πούμε ψέματα. Μάλιστα. Σωστά! Πιο σωστά δεν γίνεται. Αλλά αφήστε να σας βοηθήσουμε. Είναι ερωτητής. Όχι, αλλά σαν να σας μοιάζει λίγο. Τώρα δεν μοιάζει νικηφόρος. Ώστε Ποιος νικηφόρος? ο άντρας μου που τον ψάχνω και σας λέτε ότι δεν τον γνωρίζετε. Ας τα παλώσει κάποιος, γιατί χάνομαι! Όλα εντάξει, όλα εντάξει. Εάν κατάλαβα καλά τα συμφραζόμενα, τον άντρα σας το λένε νικηφόρο. Ναι, Και πιστεύετε ότι βρίσκεται εδώ και ότι σας αφοράει. ναι. Και όλα αυτά, γιατί ο Ηρακλής από εδώ, οπότε μοιάζει το κερασφόρο. Νικηφόρο είπε. Κερασφόρο είπαμε. Κερασφόρο επειδή σας αφοράει. Μα κερασόρος αγόρι που είναι αυτός που τα φοράνε. Εντάξει, είναι λίγο σκράπα στην καθαρέτουσα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι όλοι οι άλλοι σας λέμε ψέματα. Αλήθεια, και για πείτε μου τότε, αυτό εδώ πώς το εξηγείτε. Ξενοδοχείο Αγκάθα, Ρόδος, δωμάτιο 132, Παρασκευή, 22 Μαΐου 2011. Μάλιστα. Γιατί από όλα αυτά σας κάνει να πιστεύετε ότι ο άντρας σας βρίσκεται εδώ? Δηλαδή, εσείς θα το βρίσκετε στο σακάκι του άντρα σας, δεν θα το πιστεύετε. Προσωπικά, τι να σας πω τώρα. Μάλλον, πρόκειται για τον νικητή στο διαγωνισμό της εκπομπής του Αυτιά. Εδώ στην ψυχή του. Για να καταλάβετε, πριν από ένα μήνα είχαμε δώσει μια προσφορά στο ξενοδοχείο μας για δωρεάν διακοπές για 3 υπερτυχερούς. Αλλά κάποιο λάθος θα έγινε με το τηλεφωνικό κέντρο της εκπομπής και θα μετατέθηκε η προσφορά για τον επόμενο μήνα. Πού το σκέφτηκε ο άντρας. Μα ο άντρας μου δεν βλέπει αυτιά. Στο σπίτι. Στη δουλειά όμως, Είναι καθηγητής πανεπιστημίου. Γιατί δεν υπάρχουν τηλεοράσεις στα πανεπιστήμια. Γιατί γι' αυτό να με ενημέρωσε. Για να βρείτε η δωρεάν προσφορά. Το δίχως άλλο. Αφού επιμένετε δεν έχω παρά να σας πιστέψω. Θα ήθελα να μας πρώτα μια χάρη. Να σας καλέσουμε ένα ταξί πολύ ευχαρίστως. Να ρίξω μια ματιά στο βιβλίο επισκεπτό. Παρακαλώ. Ξέρω ότι όλοι όσοι διαμέσου στο ξενοδοχείο καταγράφονται σε μια λίστα. Θέλω να τη δω. Ναι, αλλά τώρα δεν είπατε ότι μας πιστεύετε. Και το επαναλαμβάνω, σας πιστεύω. Αλλά θέλω να εξαλείψω και την παραμικρή περίπτωση. Έτσι, για να κοιμηθώ ήσυχη το βράδυ. Μα φυσικά η κυρία Ακριβή μπορεί να σας δείξει τη λίστα αμέσως μόλις κατέβετε κάτω.
Γιατί μπορούμε να πάμε κι εμείς μαζί σας μέχρι το αεροδρόμιο, να πάρουμε και την ίδια πτήση, να μπορέσουμε να συζητήσουμε και λίγο. Τι λέτε? Θέλετε να μου πείτε κάτι και μου το φαίνετε με τρόπο? Αχ, πάνω που λέμε δόξα τω Θεώ, εγώ έχετε πάντα ικανό. Μα όχι, όχι, όχι. Απλά δεν θεωρώ σωστό μια γυναίκα σαν και εσάς να ταξιδεύει μόνη της. Νίκο, αγάπη μου, συνόδευσε την κυρία Τσεκούρα μέχρι κάτω και έρχομαι κι εγώ. Καληνύχτα! Και με συγχωρείτε και πάλι. Καληνύχτα. Πήγαινε να δεις τρία κλία, αν είναι εδώ ο Νίκος ο Νικηφόρος. Δεν χρειάζεται. Είμαι ακόμη εδώ. Ήμουν σίγουρη. Πέρασε γλυκιά μου. Δεν σου είπε πρέπει ο Νίκος να εξαφανιστείς? Ναι, μου είπε, αλλά ήθελα να βεβαιωθώ πρώτα ότι θα έφευγε η Δανάη. Μα πώς το καλό έφτασε ως εδώ? Βρήκε αυτό το σημείωμα. Τζέπουσε και δεν κύριε σου. Όχι, αγαμότο. Καλά, θα κάνεις να προσέξεις την επόμενη φορά. Α, δεν έχει επόμενη φορά και το καιρό το φόρεσες στη γυναίκα σου. Τι να κάνω, γλυκιά μου, που με πήρε πίσω στο γυναικείο φύλλο? Και η γυναίκα σου στο γυναικείο φύλλο ανήκει. Γιατί δεν γίνεσαι πυρεπιστική? Διαφορετικά, θα φροντίσω εγώ ίδια να μάθει τι έγινε απόψε σε αυτό το δωμάτιο. Για να είσαι σίγουρος πως θα σε χωρίσει. Και ακόμα χειρότερα θα σε απατήσει. Όχι, όχι. Προς Θεού, εγώ τη Δανάη μου την αγαπάω. Τότε πάψα να τη γερατώνεις. Και να αφήσω, μωρέ, παραπονεμένες, τόσες διψασμένες γυναικείες ψυχές. Όχι και διψασμένες. Μου άρεσες, σου άρεσα. That's all. Κρίμα να μην το δεν γνωρίζω όταν γύρισα με το φιστίκι του Αιγυπτή. Λοιπόν, άντε Νικηφόρα, αρκετά με αυτά. Φεύγεις και φροντίζεις να φτάσεις πρώτος Αθήνα. Αυτό δεν γίνεται, Γιατί? γιατί άμα φτάσω πρώτος, θα υποκτευτεί πως της είπα ψέματα. Ξέρει ότι είμαι στο συνέδριο αστροφυσικών στο Λονδίνο. Θα την πείσεις λοιπόν, με όλη σου την τέχνη, ότι κάποιο τυχαίο γεγονός ανάγκασε να μείνει στην Αθήνα. Και τι να της πω δηλαδή, ότι κάναν αεροπειρατεία στο αεροσκάφος ή ότι μείναμε από βενζίνη. Δίκιο έχει. Σταμάτα εσύ μουσίτσα. Αρκεί να της δείξεις το πόδι σου, κλείστε σε σκέψη. Μα που δεν κουτσένω πια. Νικηφόρα δεν κούτσανες. Τώρα όμως... Τελικά καλά λένε πως για όλα υπάρχει λύση. Άντε δρόμο τώρα. Εντάξει λοιπόν, καληνύχτα σας και δεν χάρηκα. Εσύ, Εγώ. μπορείς να μείνεις. Τώρα θα μείνω. Και τι να κάνω μόνο μου στη Ρώμη. Αν θες, μπορώ να δώσω εγώ λύση στη μοναξιά σου. Εσύ. Αγάπη μου. Σου λείπουνε πάρα πολλά προτερήματα για να καταφέρεις να δώσεις ζωή στη δική μου μοναξιά. Η Ρόδος πώς πάει πάρα από νυχτερινή ζωή. Ο νυχτερινή ζωή έχει απ' όλα. Α, τέλεια. Τότε, αφού θες να μείνω, ας μείνω. Θα πάω δίπλα να ευχαριστώ όμως λιγάκι να πω μια βόλτα. Και για να μην θεωρηθώ εγώ αγνώμων, ό,τι χαλάσεις απόψε και το δωμάτιο, κερασμένο από μένα. Ευχαριστώ, Πιενάδα. Τα λέμε στην Αθήνα, Καλή νύχτα σας. Αχ, επιτέλους. Τώρα που όλοι έφυγαν, να φεύγω κι εγώ. Κυρία Αρχιεπή μου, ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Αχ, στο καλό και εύχομαι όλα να πάνε καλά. Θα πάνε, κυρία Αρχιεπή μου, θα πάνε. Εκτός από τον Νίκο πήρα κι εγώ ένα μάθημα. Αν μπορούσα να ακούσω την καρδιά του τόσο καιρό, δεν θα φτάναμε ποτέ στην ποδηλοπαγίδα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Καλό βράδυ. Καλή νύχτα. Καληνύχτα. Αχ, αυτό θα πει καπάτσα γυναίκα, όλα τα κανόνισε. Όλα τα κανόνισε, αλλά κάποια άλλα τα έκανε μαντάρα. Θεία, σχετικά με όσα αποκαλύφθηκαν απόψε. Έφυγαν. Έφυγα. Πήγαινε να δεις αν τραβάνε οι κάμερες. Τι πράγμα. Να αφήσουμε όλο το τελικό να πάει χαμένο. Θεία, εννοείς. Εννοώ ότι ήρθε ο καιρός να βγάλω κι εγώ κάτι από την προμοδουλειά σας. Και δεν θα μας καταγγείλει. Αν κάνετε ό,τι σας πω. Και ούτε θα πετύχει τα 50.000. Προτιμώ να βγάλω κάτι περισσότερο. Γιατί, πώς. Τραβήξανε που τραβήξανε οι κάμερες, αγάπη μου. Να μην το χρησιμοποιήσουμε όλο αυτό, να γυρίσουμε μια ταινία. Τι ταινία. Εμπορική και ανάλαβη. Όχι τσόντα για λατζή. Σε παρακαλώ. Έχω ήδη κλείσει στούντιο για τεχνική επεξεργασία και 10 κινηματογράφους για αρχική διανομή. Και αν γυρίσουν οι ενδιαφερόμενοι και φουτίσουν τα ρέστα πίσω, τι θα γίνει. Θα τους δώσουμε τα ποσοστά που τους αναλογούν και θα καθαρίσουν.